Οκ, δεν θες να είσαι αυτός που θα μείνει εκτός. Δεν το θέλεις. Ποτέ. Είσαι ένα series μακριά. Η μαϊμού είναι δυνατή. Είναι πολύ δυνατή. Εδώ πέρασαν οι Gam. Nice. Bro, ο Ryze έχει κόκκινα μάτια σε αυτό το skin. Είναι κατακόκκινα. Ωραία, φοβόμαστε τον Σούπα. Τελευταία φορά που ο Σούπα έπαιξε σένα, γκάπαρε. Και γκάπαρε σκληρά. Έκανε το καλύτερο stacking game που έχουμε δει ever. Οι IG πέρασαν, οι IG είναι στον επόμενο γύρο. Ωραία, και οι δύο έχουν turbo info. Τι γίνεται? Junglers, ίδιο pathing. Μπορείς να πας early gang στο top lane. Η Gwen παίζει χωρίς flash, παίζουν και οι δύο top laners με ignite. Παιδιά, όποιος κερδίσει MSI μαζί με τους G2 παρέα θα πάνε χέρι-χέρι. Ο Κάνα είχε απέσιο series 0-5, 1-8 και 0-4. For real απέσιο series. Πάμε λίγο. Nice. Good flash. Παιδιά, έχω κάποιο mod εδώ να απαντάει στο chat για το MSI. Για να μην το γράφω, για να μην το λέω συνέχεια. Ωραία στο bot. Το W του Targa μας εδώ πέρα άλλαξε όλο το lane. Δεν βλέπω τέτοια 27 έκτου να λες. Μην το κάνετε pin, μην το κάνετε pin. Μπορεί να θέλουμε τίποτα άλλο για pin. Αλλά άστο τώρα και βλέπουμε. Λοιπόν, έχουμε χαθεί, πάμε λίγο focus, πάμε λίγο lock. Πάμε λίγο lock. Σούπα 2,8 tax. Δεν θα έρθουν, αλλά εντάξει. Δουλεύει μέχρι τώρα το καλίστα με το Rakan. Βγάζει value. Δεν είναι κακό να πικάρεις καλίστα versus ένα. Μετά. Στην αρχή την πρεσάρεις full, αλλά μόλις πάρει range η σένα, εκεί πέρα σε δίνει. Οπότε πρέπει να της τον πάρεις στο early game, να την ηρεμήσεις λίγο. Αυτό τώρα δεν παίζει πλέον ο Way BLG. Όχι, πήραν τον Page One. Τεράστια διαφορά στον bot από τώρα. Τους έχουν γκαπάρει truly. Βγαίνουν αυτά. Το ξέρει ο Γέικο ότι βγαίνουν αυτά. Λογικά φαίνεται τώρα να κάνουν contest. Γιώγια, εδώ παίζει με τις σκιές. Ξέρω και δεν ξέρω. Πάρ' το. Το παίρνω εγώ. Τι γίνεται? Ωραία, έχουμε στακαρισμένο Conqueror. Μόνο και μόνο επειδή ο Γιάκα έχει Conqueror, κερδίζει. Παίρνει και το Smite. Μπες με stun. Μπες! Μπράβο! Wait! Solo Bolo! Τον πήρε Solo Bolo στο top! Riot! Replay! He was called the solo kill king in 2020 LCK, and we get to see it here as well. Mirwin just not respected it yet underneath that tower. Woof! Woof! Walks out scot-free. Gapped. Destroyed. Μάγκες, απλά τον καθάρισε κάτω από τον πύργο του, αν είναι δυνατόν. Jesus. In another matchup, but also just connecting that E in the 1v1 matchups, it's so much damage. Not only because it και ίσοι έχουν τools να πιάσουν τη Σέντα. Έχουν ρε φυλακάλι, Rakan, Pantheon, μπορούν να πέσουν πάνω της. Και οι άλλοι έχουν πολύ πιο lean comp, δηλαδή δύσκολα κάθεσαι πίσω με τη Σένα. Το θέμα είναι τι positioning θα έχει η Σένα και πώς μπορούν να την βρούνε. Τόση ώρα περπατάς πάνω του απλά για να τον κοιτάξεις, αλλά του κάνεις deny CS. Χάνε minions.
has a fairly decent idea that Η διαφορά στο bot είναι double CS. how much respect he has to give and Kana is just bluffing Respect. that the jungler is here at any point. Μεγάλο respect, γιατί όσο χάνει CS σε σένα, τι χάνει chat. Ψυχές. Okay, θέλουμε να μην μπορεί να πάρει ψυχές, να την πιέσουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε Δράκο. Η σένα είναι 13 ψυχούλες. Καλό, καλό. 26 στο 10. Ωραία, έχουν μπει σε δαιμόνια φόρμα. Βλέπω παντού ρε φίλε σωστή πίεση, ωραίο gameplay. Free Δράκος στο 6 κιόλας, οπότε έχουμε χρόνο να πάμε πάνω να παίξουμε Voids και να πάρουμε και τα camps. Και αυτό που είπες, αφού πέφτουν και χωρίς να τα παίρνεις, δεν είναι καν σε range για να τα βαρέσει. Αυτό είναι το θέμα, ότι δεν είναι καν εκεί στα CS. Σε ένα τρώει τρελό zone, δεν μπορεί να πάει να κλικάρει το minion. Και ακόμα και για να πάρεις την ψυχή πρέπει να πας στο minion. Το θέμα είναι ότι εδώ βλέπετε το wave είναι 1,5 wave μαζεμένο. Θέλουν να τον νταϊβάρουν, είναι αυτό που λέγα, αν τον ζωνάρουν από το tower κέρδισαν. Ότι αν ο Σούπα φύγει, doomed. Doomed. Δείτε τι χάνει, δείτε τι χάνει. Crazy. Έχασε 6 minions. By the way, Boba, ένα χιλιάρι ρε φίλε, εκεί είσαι ok. Έχουνε πέσει τιμές στα PC. Δηλαδή, από 12 minions πόσα ήταν, πήρε μία ψυχή. Μία. Kalista's built himself up a 600 gold lead. The boots have now been upgraded with the recurve bow as he makes his way back to bot lane and just again. Πολύ καλό αυτό για μας, κάτω από το μεσόωρο. Even if Vladi's a little bit behind, he's doing what he needs to because he's just using the threat of fog of war. And while Koi are doing what they can to cover for vision, the reality is that even if they spot it. Κοιτάξτε, αν συνομπολάρουνε και συνομπολάρουνε καλά, που είναι στο δρόμο, γιατί παίρνουν τα objectives, τους φορσάρουν πίσω, θα είμαστε ok. Και στο late game. Όπου έχεις Rise στο late game, έχεις Akali. Wait, και το Wukong να πετύχει να θα περνούσε damage. Στις ένα οι ψυχές αυξάνουν το range, το damage, το critical, lifesteal αν δεν μπορείς να πάρεις critical, μπορώ τα πάντα. Λοιπόν, πάμε και τα Voids. Σε ένα πολύ καλό σημείο. Βέβαια, ο Wukong είναι εκεί. Είναι level 6. Έχουν και ρελάκι level 6. Εδώ είναι που ο Rakan δεν έχει το ulti. Αι. Μας πιάσανε. Pantheon ulti, μπρι μέσα, τρώει knock-up. Ο Καλίστε βαράει, δεν μπορεί να σκοτώσει. Ο Elioia ψάχνει να κάνει follow-up. Θα πιάσουν το Yike. Και θα πάρουν το kill και μετά ο Κάνα είναι ερωτευμένος. Είναι πεθαμένος. Είναι τεντωμένος. Ρε φίλε, αυτό εννοώ. Ότι το support πρέπει να παίρνει 6. Είναι η δεύτερη φορά που το βλέπουμε σήμερα. Δεν έχουμε ulti. Και μας έφαγε, μας πέθανε το ρελάκι εδώ πέρα, ρε. Πήδηξε πάνω, καθάρισε κατευθείαν τους πάντες, δεν μπορούσαν να ακολουθούν ποτέ. Όλα τα cooldowns αμυντικά, χάνουμε πάρα πολλά έξτρα. Εδώ πέρα ο Κάνα δεν μπόρεσε να βγάλει κάτι. Ωραία, τώρα το gold δεν είναι πολύ καλά, αλλά εντάξει. By the way, αυτά τα παιχνίδια χρειάζονται ρε φίλε πολύ λαό για να έχει να υποστηρίζει. Θα γέμιζαν στάδιο.
far behind. You can see about 20 Πρέπει με δύο void, τα έκανε solo, Pantheon. So if you can actually get him to a static shift, you can now contest in the wave. He's in just a better position overall. And as you say, side lane's now a little bit nicer for them. And even Mirren in that fight as well, doing a good job of just keeping Kana out. He ended up using that ultimate to just keep Kana at arm's reach and deny him access to the fight. Because you can see if he could actually get on towards Super or anyone there, it could have been a very different story. Ultimately, though, when we look at the Οκ, σκεϊλάρουμε. it's not the end of the world Οπ, for KC. και πήρε και το φιλαράκι του το minion μαζί. Για να το σώσει δεν μπόρεσε, αλλά δεν πειράζει. Μερικές φορές πεθαίνει. Not as far behind as they were. The static shiv now being completed on Super provides him with a lot more wave clear. But KC, they still have 2 grubs to 1. They still have the first dragon. The next dragon is spawning now. Λοιπόν, το κακό είναι ότι η Σένα βρήκε χώρο να πάρει λίγο gold. Με τα stacks ακόμα δεν είναι πολύ καλά. Και ο Κάνα πάει για το solo bolo, αλλά το damage ακόμα δεν είναι εκεί. Βέβαια, με τις ενισχύσεις της παρέας του, νομίζω σκοτώνουν 100%. Ναι, είναι free. Ονγκ, καλείστε με το kill. Φαρμάρουμε λίγο bot, αλλά το πρόβλημα η Άρη είναι μόνη της top lane. Η Άρη πάει να πουσάρει το wave, πάει να πάρει και άλλα πράγματα βέβαια. 2 δράκι, 2 voids, 2 kills, 1 όνειρο. Και AC. Ωραία, τώρα η ομάδα που θα πάρει το επόμενο tower παίρνει μπότες. Just again, you can see this coordination from KC in the early game looks very good, but Koi, I feel like that one of their biggest strengths is their ability Μπατήρι, δεν το ξέχασα. Θα το πω μετά. they snap engage on the team fights. And again, keep track of Elyoy. He's just continuing to farm up. He has a small gold lead for now, but crucially, completing that Trinity Force, a very expensive... Η Μαϊμού έχει όντως item, έχει gold, αλλά δεν έχει objectives. Δηλαδή αυτό το game, ο άλλος έχει 1 kill, αλλά ο Yike έχει παραπάνω XP, παραπάνω CS, παραπάνω objectives. Εντάξει, ο Pantheon μου έχει παίξει. Παιδιά, γνώμη μου, πρέπει να κατεβάσουν λίγο τον κόσμο. Συμφωνείτε ναι ή όχι? Ο κόσμος ακούγεται πιο δυνατά από τους casters. Γιάκα και Skewmon likes yes. Τι είπες για τον GOAT μου, ρε? Η Case είναι Γάλλη, η MCO είναι Ισπανή και υπάρχει αυτή η αντιπαλότητα. Θα χαμηλώσω λόγω γιατί όντως είναι σπαστικό. Είναι πάρα πολύ δυνατά. Αχ. Vision control from KC is good. Scassi. Track what Elyoy is up to as he continues to farm through his jungle. Yike though, yet to have a hugely impactful. Λοιπόν, ακόμα δεν έχουμε τη fight. I mean, in an ideal world, I think he wants to try and play with Kalista and Targamas. I think they have some of the best setup potentially alongside the Rise as well if you can get in range. But trying to gank Canary is very. Έκαναν και το Σένα ξαφνικά και παίζουν όλοι. Ανέβασαν πόσα stacks παίρνει αν φαρμάρει και το τι δίνουν τα stacks. Λοιπόν, το επόμενο fight λογικά θα είναι στο Void, στο Herald. Γιατί όποιος πάρει το Herald θα πάρει σίγουρα το πρώτο tower. Είναι τόσο σημαντικό επειδή κάνει πάρα πολύ damage στον πρώτο πύργο που θα το ρίξει στο tower που είναι low και είσαι μια χαρά μετά. Αλλά δεν ξέρω τώρα ποια ομάδα θέλει να φαϊτάρει γιατί βλέπω πολύ καλά spikes του Skoi. Αν εξαιρέσουμε λίγο ότι η Gwen δεν έχει αντικείμενο. Είναι εντάξει, από τη μία η Gwen δεν έχει item και η Senna σκελάρει, από την άλλη ο Rise έχει μόλις ένα item και σκελάρει. Είναι λίγο περίεργο, αλλά εδώ είναι που μπορείς να εκμεταλλευτείς την καλίστα. Summoners up, ultimate για Rakan. These items feel so much more impactful. Her mid game, as we know, has been strengthened so heartily by Riot. So that item portfolio dagger is really, really important considering that now Herald spawns in a second, Alvaro's getting pushed out, KZ have priority over the river, with Yike already showing up in the back of it. Τώρα βγαίνει το Herald και ανεβαίνει ο Wukong πάνω. Ο Wukong έχει βγάλει και μπότες και από ό,τι βλέπω θέλει ένα ακόμα camp για να στακάρει το smite. Αν παίξει fight χωρίς το στακαρισμένο,
έχουν πλεονέκτημα κατευθείαν οι KC, γιατί έχουν καλύτερο smite, πολύ πιο εύκολο execute. Και βλέπω ότι ο Wukong δεν έχει κάποιο camp δίπλα του. Αν το πάρουν χαμπάρι, αυτό μπορεί να το φορσάρουν. Ρόλι, δεν έχω ιδέα, ρε φίλε, τι εποχή θυμήθηκες. Εδώ παίζουνε, βλέπουνε το Ελγιόγια δεν έχει smite, αλλά παίζουν το fight. Φορσάρουν την ulti από τον Τάργα μας για να κάνει damage. Ωραίο το ρουτάκι εδώ πέρα. Μπαίνουνε μέσα. Ο Yike νομίζω ότι πήγε πάρα πολύ deep. Κάνει flash, αποφεύγει το Charm, μπαίνει μέσα ο Mirwin, αλλά κυνηγάει ο Κάνα. Πάνω σε 4 μπορεί να πάρει 2 kills. Ο Κάνα! Και να πεθάνει είναι worth. Χάρουνε μόνο την Ακάλη και η Ακάλη παίρνει 2 ψυχές. Αλλά κανείς δεν παίρνει το Herald. Ένα πολύ risky fight όπου ξεκινάει KC. Μπαμ! Επειδή έχει τον κόσμο, δεν χρειάζεται να κάνει teleport και τώρα κυνηγάει λίγο ακόμα. Mirwin, έλα εδώ. Δεν υπάρχει blast cone, δεν υπάρχει διαφυγή. Και αυτά είναι 3 juicy kills για την ομάδα των KC για να πάρουν λίγο μπρος, ρε φίλε. Η Ακάλη είναι πολύ δυνατή τώρα. Το counter pick δούλεψε. Οκ, μ' αρέσει αυτό. Μ' αρέσει το πώς πήγε. Μαζεύονται όλοι για το Δράκο. Επειδή ο Δράκος αυτός είναι soul point για την KC και είναι και καλός Δράκος. Cooldowns δεν υπάρχουνε. Ο μόνος που είναι κοντά στο ult είναι η Ακάλη. Εντάξει, και ο Καλίστε εδώ μπορεί να τραβήξει τον Τάργα μας αν κινδυνεύει, αλλά ο Τάργα μας θέλει την ulti του. Μπαίνουνε πολύ ωραία. Θα πάρουν το kill, τραβάνε τον Τάργα μας. Αυτός θα μπει. Θα μπει μέσα, αλλά ζει και μετά ο Κάνα μαζεύει flashes. Μαζεύει summoners και ζωές. Παιδιά, αυτό το Ακάλη έχει δουλέψει perfect. Οκ, έχει πάει perfect η Ακάλη. Nice. Και soul point, 3 δράκοι για αυτούς. Παιδιά, δεν έχει πέσει ακόμα tower στο παιχνίδι. Είδα εδώ, μπαίνει μέσα ο Τάργα μας. Σου λέει, ok, δεν μπορώ να πεθάνω, καλή στην εδώ. Και παίζουν επιθετικά. Και μετά απλά μπερστάρουν τον έναν, συνεχίζουν ευθεία. Και μετά εδώ ο Κάνα μαζεύει ρε φίλε summoners, μπαμ, πετυχαίνει εδώ το shuriken. Και έχουν αρκετό damage για να πάρουν το kill. Όμορφα. Όμορφα. Ο Σούπα είναι underrated, ο Σούπα είναι rated εκεί που πρέπει. Ωραία το flank. Δεν φτάνουνε. Φτάσανε. Actually το σκότωσαν, bro. Ωραίος ο Vladi εδώ πέρα, υπολογισμένο να τον κάνει ρε φίλε root. Ακριβώς το timing όπου ο Πάντζον, γιατί ήταν μισό δεύτερο μακριά από το να φτάσει και θα μαζέψουν και αυτό το kill. 1-1-5 Vladi. Έχουν ξεκινήσει και τους πρεσάρουνε χωρίς να υπάρχει αύριο. Τώρα έχουν cooldowns. Δεν έχουν κάνει τίποτα. Οι MKOI αν σκυλάρουν έχουν πάρα πολύ damage. Αυτό είναι το θέμα. Should be second out of completed for Vladi on this reset as well. And now you can just brute force your way into a ton of these objectives. It's just been really good from KC, utilizing all these globals to keep pressure up continuously on the map. So we find ourselves now approaching the 20-minute mark. Do a quick... Αλλά ακόμα δεν έχει πέσει tower στο 20. Οκ, καμία ομάδα δεν έχει πάρει tower. Ο Καλίστε γιατί είναι τόσο clean. Ρε εδώ αν ρωτήσεις το μισό chat, οι μισοί θα σου πούνε ότι ο Καλίστε είναι boosted, οι άλλοι θα σου πούνε ότι είναι καλός. Εγώ πιστεύω ότι είναι πολύ καλός ο Καλίστε, είναι τρελό ταλέντο, όχι αστεία. Ο Κάνα παίζει εκεί λίγο, παίζει! Αντίο. Αντίο, αλλά αντίο και στο tower σου, αδερφέ μου. Bonk. Φέρε το tower εδώ, φέρε τις μπότες εδώ.
doesn't end up dying, you end up using Rift Herald for a trade of towers. So KC kind of need to get a little bit more, but they're not really going to be able to. So Μια χαρά είναι η KC, το trade ήταν πολύ καλό. Και τώρα αυτό το tower είναι σε range ώστε να ξαναπουσάρουν και να μπορέσουν να το ρίξουν. Έχουν τα scaling items των Vladi που σε λίγο παίρνει το free level για το 14-15. Ο Καλίστε πηγαίνει από τρίτο item tanky γιατί ξέρει πως οι αντίπαλοι μπορούν να πέσουν πάνω του και είναι αρκετό το damage που έχει. Ο Ρακάν βγάζει το Ζέκες. Και η Ρέλ έχει Ζέκες. Τι γίνεται με τα Ζέκες? 2 στα 2. Together as a 5-man unit around how they want to approach on these fights. Because you've got to remember that KC have multiple damage threats. Even if you manage to catch out Kalist, that might not be enough, as Kana will have free reign on your backline that you really can't do much. Και το Ζέκες όταν κάνει ulti βγάζει μια άβρα που κάνει slow και damage. Οπότε τους κρατάς κοντά σου. But if you try and play for sides, you've always got Yike who can show up with the ultimate, you've got Vladi who can try and realm warp in. Εντάξει, μόλις βγάλει Shadow Flame η Ακάλι, τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα για αυτούς, γιατί μετά κανείς δεν μπορεί να κάνει δεύτερη Ακάλι. Η Ακάλι, να, τώρα έχει Shadow Flame. Κάνει one shot τον Mirwin, μπορεί να τον πιάσει και να τον σπάσει. Κάνει one shot την Ari. Πρέπει να παίξουν πολύ συγκεκριμένα γύρω του και αυτός κρατάει τη δύναμη του side. Δεν είναι καλό στο να πουσάρει towers. Η Ακάλι έχει σχετικά δύναμο pushing, αλλά είναι πολύ καλό στο να σκοτώνει. Nice, του έσπασε το item for free. Πάρε κι αυτό. Εγώ από την μεγάλη Άρη είναι το καινούριο build. Βγάζεις αυτό και τι κάνεις? Με το Malignance τους ρίχνεις το MR. Με αυτό το item τους ρίχνεις το MR. Οπότε μπαίνει μέσα η Άρη, σπαμάρει ultimates και τους βάζει όλους αρνητικά MR. Και κάνει και η ίδια πάρα πολύ damage και κάνει πάρα πολύ damage και η Gwen. Όπου μπορεί να abusari αυτό το magic damage. Θέλει να κάνει flash. Έπρεπε να το δει εδώ ο Καλίστε, έπρεπε να φλασάρει πιο νωρίς. Μπαίνει μέσα η Ακάλι, μπαίνει μέσα η Ακάλι, τους στρώνει όλους! Το χαλάκι είναι εκεί! Και η Ακάλι μιλάει μόνο κορεάτικα, δεν έχει ιδέα από αγγλικά. Ξαναμπαίνει μέσα! Αλλά πεθαίνει γαμότ, πάρ' τον κάτω! Big! Big! Bro, το κέρδισαν χωρίς Καλίστ. Οκ. Το κέρδισαν χωρίς Καλίστ. Την παίρνουν μέσα. Ο Καλίστ τα πίνει όλα. Ο Vladi βγάζει στο damage μπορεί. Και εδώ πέρα τους στρώνουνε και δείτε την Ακάλι. Παπ, 3 άτομα. Πάρ' το πίσω. Άλλα 3. Και τους τρεντάρει. Big. Πιάστηκαν και πάλι το πήραμε true. Εδώ αυτό το build είναι καλό και σε Λισάνδρα. Θα μπορούσε. Θα μπορούσε. Αν έχει σχετικά έναν μάγο στο top lane θα μπορούσε. Λίγο LOL, δεν μπαίνεις LOL. Τώρα βλέπεις LOL. Τώρα είναι η ώρα που απλά βλέπεις και απολαμβάνεις το game. Ήταν και Soul, Οπότε έχουμε Soul, παντοδύναμη Ακάλι, μία Καλίστα η οποία και που πέσανε δεν έκαναξε τίποτα, φαντάσου να είναι ζωντανή. Και ένα Rise που από πίσω πυροβολεί ρε φίλε, Machine Gun Rise. 15 level κοντά στο 16. Θέλω να πω ότι είναι done, αλλά φαίνεται done. Και τώρα έχουν 30 φυλάκια. Οκ, πανέμορφα. Τώρα ρε φίλε με το Soul, οι άλλοι δεν μπορούν να κάνουν κάτι. Δεν νομίζω η σένα σου είναι 70 stacks, οπότε αργεί πάρα πολύ ακόμα να πάει 100. Θέλει να παίξεις ένα fight σίγουρα. Οκ, για αυτό το ένα fight μπορεί να είναι στον Elder. To a single target, and we've realized that that's not enough. You need to have those ultimate hitting onto multiple people and getting a lot of initial damage down at the start of the fight if you want to turn this game in your favor, or you find a way to stall this game out long enough that Super in isolation becomes a win condition and Senna's range and damage becomes too monstrous for KC to deal with. I feel like that's up Koi's wheelhouse. Super is
the monster of the league that, like Kalist, right, can carry over these fights. But You gotta get there. you Is the gotta get problem. there. I was gonna say it's a very different state because I feel like what we've seen of Super is we've seen him on carries like the Kaiser. Θα πάει 100 ποτέ. Μπορεί να πάει 100. Το θέμα είναι πότε θα τελειώσει και η C. Can't lean on that just yet. Now, push here from KC towards mid. Kana's behind though. Top wave getting done as well. Quickness onto Alpha. Τον έπιασε. Κάτω Αλβάρο. To catch him as well, and the support engages down. Και αυτό είναι Baron. Αυτό είναι κατευθείαν γωνία για Baron. Γιατί πήρε το support τους, πήρε το face check τους μακριά, έχεις Καλίστα. Νομίζω μπορείς να πάρεις πολύ εύκολο Baron εδώ. Καλίστα το ξεκίνησε μόνος του. Έχεις πάει 100%. Πρακτικά ρε φίλε έχεις πάρα πολύ range και έχεις 50% crit. Φάτους. Πανεύκολο. Δεν ανησύχησα ποτέ. Οκ, ήξερα ότι κερδίζει. Πω, η Καλίστα μου είναι πάρα πολύ δυνατή. Η Καλίστα μου έχει ξεφύγει, bro. Κάνει space gliding πάνω στο αντίπαλο team. Απλά τους καθαρίζει. Slow kills, assist. Το reset μου. Pong. Πάει κι αυτός. By 100 είναι το spike της ένα, όχι 125. 125 μπορεί να ήταν, τώρα είναι 100. Bro, τι νομίζουν ότι θα πεθάνει ο Vladi? Είναι τρελή. Εννοείται πως ο Vladi εδώ πέρα υπολόγισε το θάνατό του για να δώσει το shutdown στη Rel. Οκ, αστείο ότι απλά λέει, οκ, το damage δεν φτάνει από τη σένα, θα πεθάνω από τη Rel και είναι free shutdown σε αυτήν για να μπορέσω να κάνω reset. Insane. Όποιοι θα νικήσουν και οι C, μετά έχουν series με G2. Ναι ρε, αύριο έχουμε series G2, απλά έχουν περάσει MSI, παιδιά. Αύριο είναι για τον τελικό, σήμερα είναι το πιο σημαντικό. Και μάλλον είναι τόσο insane, irrelevant. Κερδίζουμε στον Elder. Right. Ρε, ο άλλος πήγε πίσω, έβγαλε ζώνες και needlessly, είχε 3.000 gold πάνω του. 3.000. Ωραίος ο Σούπα πάντως, κρατιέται με ένα team το οποίο δεν κρατιέται και πολύ. Π.χ. εδώ πέρα το support του λιποθύμησε. Ρο, η Καλίστα είναι παντοδύναμο pick. Όχι τώρα no joke, αλλά η Καλίστα είναι παντοδύναμο pick. Δείτε πως βαράει, δείτε τι damage κάνει. Vladi. Όχι, έχουμε ζώνιας. Το τρέχει. Actually το τρέχει. Έφαγε flash charm. Ναι ρε φίλε, αν είναι έτσι ξέρω κι εγώ. Οκ, αυτό ήταν λίγο τρέχτικο. Ήταν λίγο τρέχτικο γιατί εντάξει είχαν free inhibitor και δεν πήραν το inhibitor. Ενώ βγαίνει το Elder. Θα μπορούσαν να το έχουν πάρει. Mr. Πάνω 89, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το sub boy. Καινούριο sub στο chat. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, καλώς ήρθες. Enjoy. Κάτσε να παίξω τώρα ads για όσους δεν είναι subs. Όχι εντάξει, σε λίγο θα τα παίξω. Τσιλάρουμε τώρα. Enjoy τα emotes, enjoy τα badges. Και enjoy το υπέροχο παιχνίδι. Καινούριο όνομα κιόλας, οπότε welcome. Ξεκινάνε τα spears. Κάνα. Για όσους δεν ξέρουνε, ο Κάνα θα πει οικογένεια. Οκ, αυτό είναι λίγο shit. Δεν θα πω ψέματα, αλλά αυτό που κάνουμε είναι λίγο shit. Good. Χάνα, ο Κάνα ρε, στα κορεάτικα ο Κάνα είναι. Εντάξει, πήρα τον Elder. Η Ακάλη μου θα έχει teleport μόλις βγει για να έρθει. Οπότε μπορούμε απλά να το στείλουμε μέσα στη βάση τους. Απλά να κάνουμε teleport, να κλικάρουμε δεξί κλικ και να πάμε ευθείες.
Μηδέν δισταγμός, μηδέν τίποτα ρε φίλε, μόνο energy. Η καλίστα μου είναι tanky, είναι γρήγορη, είναι broken. Έχει 340 CS. Αυτό το ακάλι πάνω στο Gwen, πόσο διαβασμένο ήταν, πείτε μου. You just have to kind of think about what they do for the next couple of games. Now, of course, Super is still scaling in this game, and we've seen crazy things in the LEC. This split, this year, that nothing is over. Nothing is done. Not until the Nexus falls at the very least. Yeah, I do think for MKOI, it's going to come down to this Baron fight in a minute 20, though. They will have to try and Βάζα από Τσόβι farm, εντάξει, τώρα λες μαλακίες. Ο Τσόβι θα έχει 500. Complete control of KC to the Baron area, which is a very difficult dance to try and make when KC at the moment you already see full control over that map as soon as MKOI leave their base. The game feels slow right now, but basically KC are just biding their time, waiting for the right wave. They still have the Elder for about 45 seconds. If they can get a fight, that would be ideal. But without the Baron empowered minions, the wave clear from Koi is enough to hold them back. Maybe they'll force a dive. Pantheon ult is coming through. Πιο καλό! Ο Pantheon δεις τι damage έκανε με το ulti. Ωραία, πρώτο inhib, δεύτερο inhib. Το τρίτο δεν το χρειάζεται καν. Νομίζω ότι απλά μπαίνει μέσα στο τάργα μας και κερδίζουνε. Είναι τόσο μπροστά. Χρόνο για τάργα μας που τον κάνεις rank. Νούμερο 1. Γιατί φεύγουνε? Πού πάμε? Γιατί φεύγουμε? Δεν έλεγε το game εδώ. Αλλά παιδιά η σένα τώρα είναι παντοδύναμη Οκ, η σένα τώρα είναι παντοδύναμη. Εδώ τα stacks τα βλέπεις, είναι δίπλα από το summoner. Θέλει προσοχή, πρέπει να πεθάνει σένα, ωραίος ο Κάνα. Ο Κάνα παίζει για να ζωουνάρει. Τον άφησε 10 HP, φίλε, λεβέντικο, και μετά ο Vladi του λέει πάρ' το κι αυτό σπίτι. GG. Big fight. Πραγματικά big fight. Εδώ ο Κάνα έκανε τη βρώμικη δουλειά. Γύρισε στον Σούπα. Όλοι γύρισαν να πιλάρουνε Σούπα. Εγκατέλειψαν τον Αλβάρο που ήταν μέσα και μετά πάρ' τους. Σκούπα. Ωι. 1-0. Εύκολο πρώτο game. Δυνατό πρώτο game. Πάμε λίγο KC. Πάμε λίγο για μεγάλο τελικό αύριο. Και δεν θέλουμε να δούμε τώρα τρολιές, θέλουμε να δούμε δυνατό παιχνίδι. Οκ, δυνατό. Σας λέω, η άλλη εναλλακτική ήταν Renekton. Αν θέλανε Renekton μπορεί να ήταν οκ. Είδατε προλάβα το prediction, ακόμα ανοιχτό είναι. Είσαι τρελός. Μπρο, χαμηλώστε τον κόσμο, σας παρακαλώ, Jesus. Ignite Electro, έτσι είναι το μέτα τώρα. Ignite Electro. Άσχαλα δημοσιακούς, τα πάντα εκτός από χαρδροκές και τέτοια. Ναι ρε, το Fearless είναι φωτιά, τώρα παίζουμε AD Nico vs AD Nidalee στο top, θα τρελαθώ. Πρέπει να κουβαλάς τρελή παράνοια για κάτι τέτοιο. Άμε ρε Έλλην, δεν έβαλες τον Έλλην τα λεφτά. Δείτε εδώ, τον αμπιουζάρει από τώρα. Όταν λέω αμπιουζάρει εννοώ ότι στρώγε λίγο. Αλλά είπαμε έχει heal. Ο Νίκο μπορεί, είναι λόγω του W. Επειδή το W σου τι είναι ότι κάθε τρίτη φάπα κάνει extra damage. Οπότε απλά πηγαίνεις Rage Blades και τέτοια πράγματα. Rage Blade. Και απλά βαράς on hit. Σαν αυτόματο πηγαίνει. Εδώ βλέπουμε το abuse του heal που σας έλεγα. Και κάθε trade το οποίο πηγαίνει even κερδίζει ο Κάνα λόγω του grasp. Επειδή στα κάνει το grasp.
coming into the second game. The Targamas engages, even though Alvaro was great with his Magnet Storms. 20 KDA ο τάργα μας. Was consistently the one. Α, στο προηγούμενο game. And of course, Kana really stood out in terms of his outplays and the desk highlighted his performance. But By the way, το Fearless, παιδιά, εγώ πιστεύω ότι για τα επόμενα 3 χρόνια θα είναι έτσι. Και μετά θα ψάξουμε τρόπους να βάλουμε έξτρα πράγματα. Παίζαμε το game 14 χρόνια χωρίς το Fearless. Δεν ξέρω πώς τα καταφέραμε. Είναι όπως ότι ζούσαμε χωρίς υπολογιστές. Αλλά καταλάβαμε ότι δεν γίνεται να ζήσουμε χωρίς υπολογιστές, αφού ζήσαμε με υπολογιστές. Αλλά πριν από αυτό ζούσαμε στην άγνοια. Και θα πει Riot του χρόνου τέλος το Fearless. Γυρνάμε στο κανονικό draft. Rip. Aiden Nico θα κάνει μετά το 20 split push. Μα γι' αυτό η Nico είναι περίεργο το draft στο 4. Γιατί η Nico στο top δεν παίζεται στο 4. Παίζεται σαν counter pick σε matchup το οποίο μπορεί να δείρει. Εδώ δεν μπορεί να δείρει. Όχ, σκάνα. Γεια σας. Αντίο σας. Βγάλαμε damage, λέει V1. Δεν παίζει με aftershock. Παίζει με aftershock. Θα μπορούσε να το τρέξει. Όχ. Το γυρνάνε, το γυρνάνε, το γυρνάνε, το γυρνάνε. Ο Βολάντης ευτυχώς μπορεί να φύγει. Οκ, not bad. Καλό rotate, πήγαμε όλοι πάνω. Αλλά δείτε το bot wave. Εδώ chat, ποια ομάδα κέρδισε? Οκ, η ομάδα που κέρδισε λέγεται KC. Δείτε το wave. Όλο το wave κάηκε, όλο το κόκκινο wave κάηκε από το μπλε wave και οι άλλοι πάνε να τα μαζέψουν. Αν δείτε το XP, ο Lucian είναι μισό level μπροστά. Σε λίγο. Οκ, γιατί πήρανε παραπάνω minions από νωρίς. Δείτε η Nami πόσο μπροστά είναι. Ήταν πολύ καλό play εδώ και οι άλλοι δεν σεβάστηκαν το wave state για να κάνουν contest στο scuttle. Στο top είναι, όσο το βλέπουμε τι γίνεται, η Νίκο τα πίνει. Δηλαδή πήρες Νίκο για να τα πίνεις στο lane, ρε φίλε, δεν γίνεται αυτό. Τσάτ, Αζίρ και Σκάρνερ. Ποια ομάδα παίζει? Για να το ποιοι βλέπετε stream τα πρωινά. Ποια ομάδα παίζει Αζίρ Σκάρνερ? Η Νίκο ήταν blind. Και ζορίζεται full, ρε. T1, Ολυμπιακός, Τζέντζι. Έτσι, μπράβο. Είναι κλασικό Τζέντζι κόμπο. Γιατί τι κάνουνε σε αυτό το κόμπο? Ο Αζίρ κάνει ulti, ο Σκάρνερ κολλάει τον αντίπαλο στο ulti του Αζίρ και τον κάνει ulti. Και ο αντίπαλος δεν κουνιέται, ξεχνάει τι θα πει να κουνιέται. Είναι όπως το αυτό που είσαι 25 λεπτά στην τουαλέτα και μετά τα πόδια σου δεν δουλεύουνε. Κάπως έτσι, ρε φίλε, δεν δουλεύουν τα πόδια του αντιπάλου σου. Easy. Πρόγραμμα γιατί πράγμα? Ακραίο παράδειγμα. Και τώρα ή μιλάμε ή δεν μιλάμε. Είναι τώρα ο Scanner vs Nafir δεν είναι και το καλύτερο pick στην αρχή, γιατί οι άλλοι τον κερδίζει, αλλά εφόσον είναι even στα CS και προσάρουν τα lanes είναι μια χαρά. Άρα θα έχει πρωινό cast, λογικά ναι. Δηλαδή τώρα παίζουν Koi και AC και αύριο παίζει ο νικητής με τους G2, αυτό είναι το πρόγραμμα, για το LEC. Αλλά σήμερα έχουμε μόνο αυτό το Best of 5. Μόνο. Είναι Best of 5. Αύριο πρέπει να ανοίξουμε πρωί γιατί έχουμε KT vs Nongxin. Γεια σου. Με ένα ακόμα tower στο εδώ μπορεί και να σκότωνε. Wait, τι κάνει, ο Τζότζο το παρατραβάει εδώ. Ο Σούπα είναι καλός. Ο Σούπα πιστεύω είναι ο καλύτερος παίκτης στην ομάδα του. T1 πότε? T1 το επόμενο Σάββατο. Όχι, Παρασκευή.
Θα μαζεύουν, αλλά θα χάσουν voids. Αν θέλει να φύγει να τα παίξει, μπορεί να τα παίξει. Παρασκευή Genji vs Χλέ. Είσαι σίγουρος? Έλα εσύ Παρασκευή από το stream και το βρίσκουμε. Ανάτερα ποιος έχασε από τους KC. 3-0, σκούπα. Κακό. Το πήρε το first blood βέβαια ο Nautilus, το οποίο είναι ok. Του περέστραν τα πάντα έτσι, πάτησαν κάθε κουμπί και αυτό είναι με τον Lucian. Παιδιά, ο Lucian είναι 10 CS, 14 CS πίσω. Πώς τους βγήκε τόσο καλά? Εδώ ο Lucian τα ήπια όλα ρε. Δεν έχει XP advantage, μένει πίσω τώρα στο gold, πολύ πίσω στο gold. Μόνο Mirwin θα πάρει. Οκ, θέλει λίγο focus. Γιατί η Νίκο τώρα κάνει teleport bot. Ο Κάνα θα έχει teleport soon. Δεν σε χαλάει το να είσαι λίγο πίσω. Αν είσαι η KC. Έχεις τρομερό teamcom. Οκ, απίστευτο teamfight. Πολύ καλύτερο teamfight από τους Koi. Αλλά δεν θες να μείνεις πάρα πολύ πίσω. Θες ο Lucian σου να φτάσει γρήγορα στα 2 items για να ποουκάρει πριν τα fights. Άκουσε φανάρικα, αλλάζουν mid jungle. Κοιτάνε μήπως αλλάξουν mid jungle top και τους τρεις. Έκανε ulti για να πάρει το κανόνι. Φίλε, και ο Τζότζο έχει βελτιωθεί πέρα από την πλάκα. Ο Τζότζο παίζει πολύ καλά. Ου! Το σκότωσε! What? Μπρο, αυτή η γάτα είναι mad! Τι κάνει ο Γιαγκαμότ? Ωραία το έπαιξε ο Κάνα εδώ ρε φίλε. Αντάλλαξε καλά για τον εαυτό του. Βλέπετε τη διαφορά. Ανέβηκε για το προσωπικό του matchup. Είναι full level μπροστά. Και αναρωτιέσαι τώρα. Αυτό με την Νίκο. Ακούστε με λίγο. Έγινε γιατί δεν θέλαν να παίξουν το matchup. Γιατί? Πώς το σκέφτομαι εγώ? Πήκαραν Νίκο στο support. Επειδή πήκαραν Νίκο στο support, έπρεπε να πάνε οι άλλοι Lucian Nami. Δεν μπορούσαν να πάνε Lucian Brom. Και επειδή πήγαν Lucian Nami, αυτό τι γίνεται? Ανοίγει παράθυρο για Nautilus. Επειδή το παράθυρο ήταν κλειστό. Όσο υπάρχει ο Brom open, δεν μπορείς να παίξεις Nautilus. Οπότε ήταν την Nami, πήγαν δεύτερο rotation, πήγαν Nautilus, το παράθυρο άνοιξε, στείλαν την Eco top. Οπότε στην τελική, μπορεί να μην είναι cheesy pick για το top απαραίτητα, αλλά για να πάρεις το καλύτερο bot matchup. Η Νίκο βαράει τώρα, εγώ δεν τη βλέπω να βαράει, τη βλέπω να ζορίζεται. Στακάρει και το κάλο, όχι. Αν ο Κάνα μπορέσει να κρατήσει το game πάνω του για 10 ακόμα λεπτά, θα είναι ok. Ο Lucian θέλει rapid fire και είναι back. Ναι, παίζει AD Νίκο άλλος, δεν παίζει AP. Όπως πήγε το προηγούμενο, τους άνοιξαν οι KC, πολύ καλό game. Και ο Κάνα πάλι σμέρφαρε. Με ακάλι. Οπ! Τι έπαιξε φίλε ο Αλβάρο, αυτό το play ήταν πανέμορφο. Πάρα πολύ smooth. Τον ταϊβάρουνε λέει, wait, το καλείστε κάτω. Το bot lane μου αιμορραγεί. Πραγματικά αιμορραγεί. Μπαίνει μέσα ο Άλβα πλέον. Τι ωραία τον έπαιξε. Δεν έχει flash ο Καλίστ και μέσα στο tower του δεν μπορεί να κουνηθεί. Τα ήπια όλα.
Πολύ ωραίος. Πολύ ωραίος ρε φίλε. Νομίζω πως ο Αλβάρο δείχνει ότι ξέρεις κάτι. Είναι στα top support του LEC. Είναι πραγματικά. Με την non-biased ρε φίλε γνώμη μου που ξέρετε ότι θα σας πω αυτό που πιστεύω. Πρώτος είναι ο Λαμπρόφ. Μετά ο Μιχαλάκης Χ και μετά ο Αλβάρο. Επίσης το Σκάρνερ εδώ δυστυχώς ήταν το μόνο πικ το οποίο τέριαζε στο κόμψ σου. Πόπι. Και είναι αργός ο Σκάρνερ, παιδιά. Δεν μπορεί να κάνει follow-up το tempo το οποίο δημιουργεί ένα σκύλος. Αλλά δεύτερος δράκος. Ναι, ο Vladi απλά ρε φίλε παίζει στο side, φαρμάρει σιγά σιγά. Not bad. Σκυλέ, φύγε από το tower μου ρε φίλε, σε παρακαλώ. Το perfect pick για το top είπαν ότι θα είναι AD Nico. Δεν ήταν το perfect pick σίγουρα, αλλά ήταν το pick. Σκυλά καλύτερα γιώνει η Αζίρ. Ο Αζίρ φτάνει σε ένα σημείο στο παιχνίδι όπου χωρίς να υπάρχει counterplay σε κάνει WQ auto και χάνει το μισό σου HP. Ο Γιόνε πρέπει να πέσει πάνω σου, το ulti του είναι αργό, μπορείς να το τζουκάρεις. Στο late game πάντα υπάρχουν defenses. Ooh, nice sidestep. Ουφ. Ο άλλος είναι πίσω 30 CS. Κάνα κακός με Νίντα, αλλά το top δεν έχει ξαναπαίξει Νίντα ποτέ. Δεν έχει ξαναπαίξει Νίκο. Έχει παίξει Νίκο Μίρουιν. Το έχει ξαναπαίξει και η D. By the way, παιδιά, διορθώστε με αν είμαι λάθος. Οι Νίνταλοι, όταν παίρνει τα stacks, μετράνε πάντα σαν μιλή. Γιατί είχε γίνει μια αλλαγή στο NAR για να γίνει ο NAR playable. Ότι ο NAR, ρε φίλε, παίρνει stacks σαν είναι μιλή συνέχεια. Ισχύει και για Νίντα και για Jace αυτό πια έτσι. Σίγουρα όταν γίνεται γάτα τα παίρνει όταν είναι στον αέρα. Σίγουρα αυτό. Γιατί φοβάται το Vladi γιατί υπάρχει solo kill γωνία, άλλος έχει blade. Και όταν είσαι zero armor versus blade κάνει πάρα πολύ damage. Στο bot το αεροδρόμιο. Θέλω να το τσεκάρω πάντως λίγο αυτό από το grasp. Πολύ πίσω ο Λαμπρόπουλος. Ποιος Λαμπρόπουλος, ρε? Ναι, τον έχει αστρογκαπάρει. Τον έχει αστρογκαπάρει από παντού. Set up for Jojo Pion has just finished off his Blade of the Rune King to kind of be that carry in fights. I think they can still take that opportunity to find those successes towards the team fights. Notice how they've moved Kana into the matchup against Jojo after securing. Ο Lucian μαξάρει ε δεύτερο. Το μαξάρει W. Το W το μαξάρεις δεύτερο για το movement speed, έτσι, πιο πολύ. Κάνα το poke δεν παίζει παραπάνω ρόλο, δηλαδή παίρνεις... Τώρα θα είχε πόσο, 70 damage παραπάνω, που στακάρει σιγά σιγά, αλλά ήρθε για το movement speed.
Alvaro has already demonstrated multiple times this game how good he is at catching KC off guard. Yeah, I think the problem is that with Mervin this far behind, it becomes really difficult for MKOI to try and play at the map. Εντάξει, από το αυτό που παίρνεις πρακτικά είναι το 0 μάνα. Ωραία το κάλι. Και το μικρότερο cooldown. I was going to say, if you end up taking the wave here, you just shift Azir to mid, you shift your bot lane up towards that top side as well, and you're able to then go for that top lane turret and have a numbers advantage. And there's always that pressure now. Obviously, with Dragon up and available, they're going to kind of stick into this side of the map, but this is something that I think is just going to continue as we get past the Dragon setup, where pressure bot, then shift mid, shift into top, take the turret, and just make it very difficult for MKOI to try and keep themselves safe on the map. Yeah, that's kind of my concern. Τώρα το Lucian Ignite. Ναι, το Lucian να μην παίζεται Ignite Electrocutes. Βέβαια! Εγώ πρέπει να ρωτήσω, πώς ακριβώς ρε φίλο τα lanes κάνουνε survive versus Lucian Nami όταν ο Lucian παίζει Electrocute? Παιδιά, δεν τον έχω δει το Lucian να κερδίζει lane. Okay, δηλαδή η Kai'Sa εδώ πέρα πώς κάνει survive? Θα χάσουνε δράκο, θα το δώσουν. Ο top laner μου απλά τους έχει κάνει αεροδρόμιο για άλλη μια φορά. Δεν έχουν teleport, το tower έπεσε. Βρω, η Nidal είναι μπροστά 3,5 χιλιάρικα. Fuck. Okay, he's out. Ωραία, ωραία, gold φορτωμένο από το downtown. Είναι αυτό που λες, αν η Nidal ήταν από την πλευρά των MKOI, το game είχε λήξει. Sterax δεύτερο, itemar για το fight, δεν itemar για το split push. Καλή μπούμπλα, μπορεί να τον σώσει. Εδώ Lucian πρέπει να παουκάρει. Okay, έχει rapid fire Nami. Οπότε κάθε φορά που παίρνει buff, ότο. I feel like KC's just running circles around Koi on the map right now. And now MKOI have all run down to this bottom side, and you're like, great, here's Kana and Glist on mid wave. You just destroy your mid lane turret as MKOI are now scrambling to get back up to the. Κοίτα, τόση ώρα δεν έχουμε δει τον Vladi να παίζει. Ο Vladi δεν έχει joinάρει τίποτα. Wait, αυτός είναι ο Kana. Ευτυχώς έχει Sterax, κράτησε ο Yike. Παραλίγο να χαιρετήσει ρε φίλε αυτόν τον μάταιο κόσμο. Από τι τρώμε damage. Κάτσε λίγο ρε φίλε. Εδώ. Τι μας έκανε damage. Θα σας πω κάτι. Η Nidal γιατί δεν πήγε Hullbreaker. Για ποιο λόγο η Nidal δεν πήγε Hullbreaker και μου πήγε Sterax για να γκρουπάρει στα fights? Δεν βγάζει νόημα. Αφού χάνετε που χάνετε, τα έχετε πιει όλα από παντού. Από παντού ρε φίλε, από κάθε πλευρά. Για ποιο λόγο απλά δεν πάμε μόνο split push? Ulti? Δεν έχουμε ulti. Μπήκε μέσα ο Yone, τον τζίμπησε. Παίρνε πάνω του, αλλά δεν ξέρω αν πεθαίνει. Θα πηδήξει μέσα. Μιάου! Θα πάρει το kill. Έχει τραβήξει κι άλλο άτομο πάνω. Το Σούπα είναι πάνω σε 2 και μπορεί να πάρει το flash του 1. Ο Ελεγιόγια πήρε το kill και έχει reset στο ulti. Αν δει κάτι θα το πηδήξει. Nice flash, brother. Πού πάει? Ρε ο Γιάκ, γιατί τρολάρει έτσι? Η αλήθεια είναι πως πάρτε το σκάρνερ μακριά του.
Οκ, πάρτε το σκάρνερ μακριά του, είναι εγκλημα... He's a demon. Αλλά κακός demon. Όντως το πήρε ο Ταργαμάς. Τι μιάου, λεοπάρδαλη γίνεται η Νίνταλη, όχι γάτα. Τι λες φίλ, τι λεοπάρδαλη. Γάτα γίνεται. Απλά μεγάλη, έτσι πταϊσμένη. Λεοπάρδαλη. Βας. Τι είναι καν λεοπάρδαλη. Λεοπάρδαλη. Όχι φίλε μου. Κοίτα, το gold είναι even, αλλά όλο το gold είναι στο top. Cougar γίνεται λέει και το spell. Το Cougar είναι γάτα. Τελείωσε, το βρήκαμε. Παιδιά, πάτησα Cougar στο ίντερνετ και μου βγάζει γυναίκες άνω των 40 και μου λέει αν θέλω τον αριθμό τους. What the fuck? Hello. Να. Immortal Shield Bow in hand to see what he can do here. A big moment for him in the fight if it comes through, but both mid laners with big ultis to contribute. Can Koi find their way back in the Τρολάρω ρε μαλάκες, μου βγάζει κάποια πούμα. culling down half HP. That's their engage. A big tool to be down. He'll get one shot. He has to sacrifice his life to get off the pull. Great patience from KC as they chip away the HP bars of Koi. The main checker of Alvaro finds himself at less than 50%. So Έχουμε δράκο. blue trinket used. KC still controlling the brush, yet to start, and now they'll finally start this one off. And there's very little that Koi can do. So they just sat as spectators. Το παίρνουμε. Wait. Free Mountain Drake. Soul Point. Ωραία, γινόμαστε πιο tanky. Το κρατάω με αυτό, πολύ σημαντικό, αλλά ο Τζότζος ο Πιούν είναι δυνατός. Το Lucian Kai'Sa εντάξει, οκ, είναι κοντά, είναι πάρα πολύ μπροστά, είναι αφήρι. Και το Νίκο που έχουν είναι διακοσμητικό. Οκ. Το Νίκο που έχει η ομάδα της Koi είναι σαν αυτά τα πιάτα που έχει στο σπίτι στο πατρικό σου που απλά είναι μέσα σε ένα ντουλάπι και ρωτάς πότε τα έχετε και λέει για ειδικές περιπτώσεις. Όταν έρθουν καλεσμένοι, κάπως έτσι είναι και η Νίκο. Απλά δεν έρχονται ποτέ καλεσμένοι, δεν έχει κάνει τίποτα. Δεν ξέρω τι ακριβώς προσφέρει αυτό το πράγμα. Στο 0-2-2 flash ulti, αλλά αν έπαιζε σε EP, θα ήσουν πιο χρήσιμος. Από το να παίζει σε AD, τουλάχιστον να κάνεις damage, θα έχεις rocket belt. Οπότε νομίζω πως η επιλογή της Νίκο τους έκανε αρκετό μεγάλο κακό. Για, κοίτα, να πήγαινε AD, αλλά όταν είδε Νίνταλη έπρεπε να αλλάξει. Έπρεπε να αλλάξει όταν είδε τον Νίνταλη pick. He just finds himself in a very awkward spot, and like this Nico pick is not working out for Koi. Kana successfully shut him down in game 1. He's doing exactly the same thing in game 2. Πολύ αργό game, πάρα πολύ αργό game. Παιδιά, εγώ θα δώσω τα respect μου στον Τζότζο. Παίζει πολύ ωραία. Παίζει πάρα πολύ ωραία. Έχει ξυπνήσει. Αλλά εντάξει, πρέπει να πάει η KC στο MSI. Οπότε unlucky. Λοιπόν, παιδιά, βλέπω ότι οι διαφημίσεις θα ξεκινήσουν σε 2,5 λεπτά. Αν πάει να γίνει fight, τις κάνω παύση. Αν δεν πάει να γίνει fight, δεν τις κάνω παύση.
And again, pings going around Baron is a little bit dark apart from that control ward. But this is what I was talking about, right? While Kana isn't on the map, okay, let's try and make these plays towards Vladi, try and get some vision control down. And Λογικά κατά της είναι το τέταρτος καλύτερος στο team. Ισχύει. Καλά, εντάξει, τα rookies βελτιώθηκαν, ρε φίλε. Τα rookies βελτιώθηκαν. Ο Τζότζο ήταν πολύ ωραία προσθήκη στο roster. Πολύ καλύτερος από τον Φρεσκάουι. Αλλά βλέπουμε ότι το mid lane, δηλαδή τώρα ακούστε τι γίνεται. Έχουμε Vladi, Caps, Jojo και μετά αν αλλάξει Fnatic mid, insane, και αν αλλάξει και ο Larsen, insane. Fnatic Τζάκης το ακούγαμε. Θα μπορούσε. Εγώ το έχω πει, κρατάς το Razork, φέρνεις Νακ-Νάκο και παίρνεις κανένα mid laner από τα ERLs. Θα πάνε για Pepe Fnatic. Imagine το content. Λοιπόν, παίζω τώρα Tads που βλέπω ότι δεν γίνεται. Wait, πες να σκοτώσω τον Τζότζο. Ποιος φωνάζει, ρε! Δεν μπορώ να τα παίξω τώρα. Θα τα παίζω τώρα, φύγαμε! Έτσι το πότε παίζουν αύριο, τελικώς, με όποιον κερδίσει, φύγαμε! So far what we've seen is it's been very difficult for Koi to really gain position on the dragon. And why is that? Because Khan has been left to free roam in the bot side of the map, has constant push, and now Koi are forcing the Baron. It's a TP from Jojo. It starts. Εντάξει, καλά είμαστε. Αλλά οι άλλοι κάνουν Baron! Παιδιά, θα έπαιζε, καλά το κάναμε, τώρα έχει και Soul, δεν θα κάνουν Baron, θα φύγουνε 50-50, δεν θα το φορσάρουνε, φεύγουνε, chill. Chill! Δεν το κάνουνε! Jojo πιούν πάρα πολύ low, μπαίνει μέσα ο Yike. Wait, ποιος θα το πάρει? Κυρίες και κύριοι, είναι στις 2000, μπαίνει μέσα ο Vladi, θέλει να σμπρώξει, δεν μπορεί να σμπρώξει, έχει ζώνες, μπορούν να πάρουν Baron. Το κύμα θα πάρει μόνο τον Σούπα, ενώ το Hook θα πιάσει τον Έλληνα mid laner. Θα τον ρίξουν κάτω. Δεν πήγαμε για soul, αλλά ακόμα δεν έχει βγει. Τι το έκανε, ρε? Πού πήγε? What? Πού πήγε? Νίκο, εξαφανίστηκε. Ο Κάνα έχει ένα aggressive item. Ένα. Wait, what the fuck? Είχε άλλο item, το πούλησε. Ο Κάνα πούλησε το item του. Έχει ζώνιας, κάτσε να δούμε. Αυτό μπορεί να μην ήταν πάρα πολύ έξυπνο. Αυτό μπορεί να μην ήταν πάρα πολύ έξυπνο. Είχε άλλο item, δεν ξέρω τι έγινε εδώ. Αλλά θα το έδειχνε. Ρε, πώς ακριβώς αυτή η Νίνταλη κάνει one shot τα πάντα? Γιατί κάνει τόσο damage? Εδώ είναι καλό, ο Vladi, φίλε, πρέπει να μπει για να μην μπει ο Ελιόγια. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Μετά βέβαια πιάνεται γιατί ο άλλος κάνει flash hook και τον πετυχαίνει και είναι ο θεός του game. Και ο Yike θυσιάζεται. Και μετά εδώ η Nidalee απλά κάνει one shot, ok. Αλλά πάλι χάνουνε. Αυτή τη στιγμή η Casey, το gold λέει 1000, αλλά τρώνε στον πρεφίλ, είναι 5.000 στο top lane. Κοίτα, εγώ τώρα θα πω κάτι, πείτε ό,τι θέλετε. Η Genji με αυτό το comp, τα team fights που παίζει είναι επόμενο επίπεδο. Όταν παίζουν Azir Skarner, το πόσο τους πιάνουν όλους και τους σπάνε είναι άρρωστο. Εδώ δεν το έχουμε δει ούτε μία φορά. Δεν έχουμε τη φίλη να συνδυάζεται το Vladi Yike combo και να κερδίσει κάτι. Είναι πιο πολύ ότι ο καθένας παίζει το δικό του παιχνίδι.
Μιλάς για Κορέα. Μιλάω ρε φίλε για υποθετικά την καλύτερη ομάδα στην Ευρώπη. Θα έπρεπε όταν τραφτάρουμε κάτι τέτοιο να το βγάζουμε. Η Νίκο είναι δεν είναι εδώ. Same fight βλέπουμε. Οκ, τι κάνει ρε! Mirwin! Δεν το πιστεύω bro, παίρνει tier 2 στο mid. Χάσανε πολλά εδώ. Το πρόβλημα ποιο είναι, θα μου πείτε, Μανίρο, ανταλλάζουνε gold. Δεν ανταλλάζουνε gold. Από τη μία οι άλλοι παίρνουν inhibitor, από την άλλη τα παίρνει ο τσίφτης ο Mirwin. Ανάσης πάρε, σας λέω ο λεμπός μου ακόμα δεν είναι καλά. Αλλά δεν θα φύγουμε από εδώ. Θα πεθάνουμε, δεν πειράζει. Και ο Lucian δεν έχει βγάλει value. Και Lucian, Nami, 3 items, αλλά δεν έχει βγάλει value. That becomes significantly more difficult as well. So for MKOI, it's going to be a case of, can we burn Kalist's flash before this next dragon in a minute and a half? Or do we have to try and find some smart maneuver? Κοίτα, είναι 2k μπροστά στο AD. 1000 στο mid, 2k στο jungle. Στο jungle τα gold δεν φαίνονται γιατί ο άλλος παίζει skirmishes. Στο mid δεν φαίνονται πάλι. Στο AD φαίνονται. Μιλάμε για ολόκληρο αντικείμενο πια. Οκ. Τελικώς είναι αύριο, ναι. Ναι. Μα η Νίνταλη, το goal που έχει, δεν είναι κάτσε ρε φίλε, τώρα θες να μου πεις ότι η Νίκο έχει ίδια items με την Νίνταλη. Θα τρελαθούμε. Ρε φίλε, θα σαλέψω. Πώς έχουνε, πρέπει να έχει item ο άλλος στη βάση. Total gold 15.000. Total gold 11.000. Ρε μπρο, είσαι 4k πίσω. The thing for me as well is like Vladi, we haven't really spoken his name all game, but we will in the next fight. Like Azir, who's level 7. Παιδιά, ο Vladi πρέπει να βρει το δρόμο. Έναν δρόμο που θα ενώσει την ομάδα τους με την ομάδα μας. Ναι, ο Jojo θέλει GA και το θέλει πάρα πολύ, ενώ ο Vladi τουλάχιστον έχει 3 items, έχει αρκετό AP. Not bad, not bad. Απλά ο Skarner πρέπει, παιδιά, ο Skarner έχει 0-2-0. 0-2-0, καλό! Έλους ο Jojo. Γιατί κάνουμε ultimate τον Nautilus ρε φίλε, θα φτηνιάσω, θα τρελαθώ. Πού πάει? Φεύγει στη βάση τους! Δεν τον κόψαμε, γαμό! Το κύμα ήρθε delayed. Το κύμα ήρθε. Σκότωσαν και τον άλλο το Γιάκ. Μαλάκα, ο Γιάκ μην ξαναπαίξεις σκάρνι, please. Please, never again. Never again. Mirwin. Το value. Το value, το όραμα. Το επόμενο level. Η Νίκο κουβάλισε. What? Ναι, εδώ δεν ξέρω τι όνειρο είδαμε, αλλά... Δεν ξέρω τι όνειρο. Άρνο, παιδιά, δεν μπορούν να παίξουν Skarner. Δεν είναι το pick που μπορούν να παίξουν. Έχουν 0 plays. Αν δεν έπαιζε το παιχνίδι ο Κάνα, το game είχε λήξει στο 15. Είναι τρελό ότι ο Κάνα το κρατάει μόνος του τόση ώρα. Jesus, τους πιάσανε όλους. Και ο Τάργα μας μπορεί να κάνει flash με το ψάρι, αλλά μετά πάλι ο Γιάικ πεθαίνει. Και ο Σούπα
Περνάει τον τοίχο και φλασάρει. Ω, σούπα! Τι έπαιξες ρε Θεέ του game. Τι έπαιξες ρε. Ρούλερ της Ευρώπης. Τι ήταν αυτό. Κάνει ulti για να ανέβει τον τοίχο. Big. Ξέρεις κάτι. Να λέμε ρε φίλε το καλό του καθενός. Τους γκάπαραν στον bot και στον mid. Οκ. Τους γκάπαραν στο bot, τους γκάπαραν στο mid, τους γκάπαραν στο jungle. Ο Κάνα ό,τι και να κάνει δεν είναι αρκετό. Δεν είναι αρκετό, δεν μπορεί να σας στο game. Νίνταλι παίζει. Top gap. Classic top gap. Πολύ δυνατή, πολύ δυνατή. Ο Mirwin λέει bro, τι ουλτάρα έπαιξα. Τι του έκανα εκεί. Παουλιάστε τον Κάσα, παίζει με κόνκυρο σε αυτό το lane. Πρέπει να τον πεθάνουμε στο poke, πρέπει να τον αφήσουμε κάτω, λιπόθυμο. Μας είπες ποια μάρκα συνεργαστής, θαυμαστικό insta. Αυτοκίνητα, δεν ξέρω. The slow from the E also makes it hard for the Rumble to be able to chase you down and get you in range of the Flame Spitter. And also just Varus, I mean, he's just a very well-rounded. Τι περίεργο κόμπο είναι αυτό ρε φίλε από την Goe. Γίνεται μέσα φέτος στον Καναδά. Στο αγαπημένο μου Vancouver. Γιατί Varus Top είναι κλασικό counter πάνω στο Rumble στην Ευρώπη. Όσοι έχουν παίξει αυτό το matchup έχουν βγει turbo μπροστά. Αν πάει late, δεν θα πω ότι κερδίζουν οι KC. Παιδιά έχουν Κάσαντιν. Ο Ελιόγια φλάσαρε. Πού? Το πάτησε μαζί με το smite, έτσι. Είναι χοντροδάχτυλος. Λοιπόν, να σας πω κάτι. Μου έστειλε ο Τσόβι μήνυμα και μου είπε Νίρο, θα ήταν καλύτερα εδώ αν πηγαίναμε grasp. Τι λες ρε Τσόβι. Λοιπόν πρέπει να παίζει τέτοιο Scores. Πήγα να πω ότι παίζει το Gathering Storm. Wait, παίζει όντως να ήταν καλύτερο το Grasp. Αφού παίζει έτσι. Φίλε, αν πας Shield Bass Grasp, δεν είναι καλύτερο damage. Σάτερ έλεγα μαθηματικά. Λοιπόν, Scorch, Wikipedia. Lol, wiki fuck. Λοιπόν, το Scorch κάνει 20 με 40 damage. Και το Airy κάνει 10 με 50, οπότε κάνεις 30 damage. Οκ, 30 damage. Το Shield Bass... Το Shield Bass έχει περίεργο αριθμό, δεν μπορώ να κάνω μαθηματικά. Παιδιά, κάνει 5 με 30, συν 2,5% bonus health, συν 15% shield amount. Too much. Σίγουρα στο early είναι καλύτερο, αλλά το άλλο έχει καλύτερο sustain route. Anyway. Electrocute ποτέ. Πλάκα σε αυτό το matchup. Plays towards Kana on that top half and trying to put Mirren in his place. Oh, going for the tier Kassadin build. Okay, so very much on the scaling end. Yeah. The Seraph's obviously going to prove very valuable when he's diving headfirst into the fights later on. Right now, though, it's a quiet early game. I noticed that Yike is hovering around the top side of the map. Looks like no gank is going to happen. Our observers highlighting for us what KC can see on the map right now. And as you rightly said, they will spot out Elyoya. As Mirwin has to respect the possibility of a jungler on the top side. Και first strike δεν μπορούσε. First strike για κάποιο λόγο δεν το βλέπουμε τόσο συχνά.
Οπ. Alright, well, this has been a big audience today. I don't know. Παίζουν εδώ λίγο τα trades. Oh, get a photo together. Γενικά για τον Τριστάνα στον Τζινάκο είναι καλό. Sorry, a bit distracted. Επειδή ο Τζιν θέλει να φορτίσει μία τσακ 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 τσακ. Ο Μίρουιν γιατί φλεξάρει μόνο εναλλακτικά picks, γιατί είναι τέτοιος ρε. Ο Μίρουιν όταν μπήκε στο Λέκα έπαιζε Zeri, Fiddlestick, Stop. Μόνο τρολιές, δηλαδή είναι ο κύριος τρολιές. Now a level 6 hit, things become, as you can see, a little bit easier from to try and trade back effectively against Vladi. It's still a riff lip though, as we remember once upon a time he used to be a lot stronger. Το Νίντα το έπαιζε πριν από όλους Wait till 16. We're gonna και τον λέγαμε τρολερά. Because I still remember that meme of getting to level 16 felt like it'd be alright for the Cassidy in the game. Yes, the level 16 power spike for sure. We'll see what position he's in. Λοιπόν, chat. Θα πάει level 16 ο Τζότζο, ναι ή όχι? Έτσι κερδίζουν σε αυτό και οι C. Κερδίζουν ένα fight, βγαίνουν τόσο μπροστά, οι άλλοι δεν μπορούν να κάνουν comeback. I think they're just looking for the healing for Jojo, but Yeah. no, he's back. Okay, he's going back. Makes sense. So the tendency will continue. Dragon will start, and this time bit of a gap. Έκανα από πίσω, αν πάει σε 16 ανατροπή έρχεται. Κοιτάξτε τι γίνεται. Έχουμε δει μία φορά Κάσαντιν από τους FPX στην Κίνα. Και κέρδισαν κιόλας. Ενώ ήταν πίσω άπειρο γκολ. Ο Καλής έχασε κάνον, δεν ξέρω ρε φίλε, με τυφλός πονάει ο λαιμός μου. Δεν βλέπω τίποτα. Όταν με συμφέρει. Το φοβάμαι το Τριστάνα πάντως σε αυτό το game. Κάτι ρε φίλε, κάτι μέσα μου μου λέει πως η Τριστάνα θα παίξει τρομερό παιχνίδι. Ωραία, πάντως ο Τζότζο τα πηγαίνει full καλά. Ωραία, Yike. Yike. Gang top είναι free. Αν πας top τώρα είναι kill 100%, δεν μπορεί να ξεφύγει. Απλά τον κάνεις καλό fear. Σε παρακαλώ. Εδώ ο βάρος είναι free. Είναι πολύ μπροστά ρε, δεν μπορεί να ξεφύγει, είναι τόσο μακριά. Καλό είναι κι αυτό. Μη νωρίς. Ω! Βλέπετε αυτό, του ήρθε το cooldown πίσω, γαμότ. Ρε φίλε, αυτά είναι basic mistakes. Ακούστε με λίγο. Αν θες να κάνεις ultimate knock πάνω σε Γκάσαντιν ή την κάνεις μόλις κάνει ρο ή δεν την κάνεις. Οκ, είδατε, μόλις μπήκε σας είπα λίγο νωρίς. Ή λίγο αργά, ανάλογα πώς το βλέπεις. Έπρεπε να περιμένει να ξανακάνει ρο ο Κάσαντιν για να μπει μέσα με ρο και να τον σκοτώσουνε. Τώρα ξέφυγε με 10 HP και μετά το έκανε turn γιατί δεν είχε flash. Επίσης μην γράφετε μαλακίες. Γιατί δείτε εδώ, τζαμπάρει ο Κάσα και έχουμε 1, 2, 3. Μέχρι να φτάσει ο Νοκ πέρασαν 3 δεύτερα. Καλά! Λέτε για τον έναν και ο Τάργα μας τρόλαρε. Εδώ ο Τάργα μας δεν ξέρω γιατί δεν έκανε flash. Δεν ξέρω τι φοβήθηκε. Ήτανε free. Ήτανε free. Oh shit. Oh my god. Παιδιά, το matchup στο mid τώρα είναι over. Δεν έχει damage ο Victor να σμπρώξει τον Κάσαντιν. Δεν μπορεί.
Γιατί, τι είχαμε πει? Όποτε παίρνουν βάρος είναι 30 CS μπροστά. 28. Ξεκίνησαν πάλι Ισπανοί. Είναι πολύ ζόρικα και ότι ο Κάσταλιν μπορεί να βγάλει γρήγορο ροά, safe ροά, ενώ είναι μπροστά στο gold με ένα wave μόνο διαφορά. Είναι huge. As early or late as it may be. I think they're just exceptional at using lane pressure. Yeah. Like the push from Super and Alvaro to then go mid sets up that play, right? To match the run from Targamas and it's every time. Πώς φωνάζουν έτσι. Και πήρε κιλάκι και η Τριστάνα που αυτό της έδωσε gold για να βγάλει το item που τώρα το στακάρει, πιο γρήγορες μπότες. Βλέπετε έχει μπότες από τώρα. Έχουν φέρει 3 bot με ulti Yike. Θέλουν να κάνει ulti ο Τζότζο και να φάει ulti κατευθείαν. Αλλά ο Τζότζο κάνει respect, φεύγει μακριά. Αλλά στο competitive απαγορεύεται, ναι. Δεν μπορείς να κάνεις surrender. Η Riot σου βάζει block. Vladi also resetting. He's going to upgrade his tier. And I think that with the numbers different. Και η Rondo Phages στο 22 θα έχει στακάρει για τον Τζότζο. Αν πάρουν και τον Δράκο, κόβουν το soul, αγοράζουν 5 λεπτά ρολόι. Seem to be locked in how much impact they're having on the map. But exactly, that's it. Alvaro immediately running topside to keep Mirwin safe as that top push goes in. Είναι playable. Okay, υπάρχει ένας κόσμος όπου είναι playable. Αλλά πρέπει το επόμενο fight να το κερδίσουν. Εγώ δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο οι ομάδες σε αυτό το series θέλουν blue side. Δηλαδή, παίρνεις Rumble first pick για να πάρει άλλο Zinzao και τρως και counter στο Rumble και τους αφήνεις να κάνουν triple flex μέχρι το τέλος. Δηλαδή, για ποιο λόγο να μην θες red side? Τα priority πάει, έφυγαν. Azir, Γιον εκτός. Η Gwen είναι εκτός. Τώρα ο Rumble νομίζω ότι μετά από αυτό το game πας red side. Πρέπει να κάνει equalizer το wave, αλλά αν fight change παίζει να είναι dead πριν προλάβει να κουνηθεί. Nice. Πόσο ωραία το έπαιξε ο Αλβάρο. Θα πεθάνει βέβαια, άρχισε να κάνει ulti. Έλα εδώ, μπόμπα. Solo μπόλο. Solo kill από το Vladi. Απίστευτο. Καλό. Σούπα είναι silver, bro. Τι flash ήταν αυτό. Εντάξει, πέθανε. Dead είναι. Ουφ. Bro, τι flash ήταν αυτό. Αν είχε τώρα flash ξέφευγε. Holy fuck. Γιατί φλάσαρε. Okay, we good. Dragon said, the control over midway for KC. I will say though, in that play, Koi got a lot of plates. They got plates top lane, they got plates mid lane, and they got plates bot lane. Ωραία, εγώ τον Κασαντίν φοβάμαι. Έχετε WG. Wait, δεν φάνηκε. Φλάσαρε το W του Jin, αλλά σε εμάς δεν φαινότανε. At least he had an instinct that Kalist was on the way, and with the arrival of that Jhin, there was definitely no way that he was going to get to safety. Jojo, can he interrupt this? He has actually cancelled Vladi's back because there's a ward on the left side of your screen up there. Spotted Vladi. Vladi will return once again. Notice Vladi actually sits on a gold lead right now. He has a pretty significant CS advantage in terms of the. Ισχύει, ο Vladi είναι turbo μπροστά. Respect, ρε φίλε, mid gap. But Kassadin at some point will reach out of control angles, and it's going to be very difficult for KC to deal with. Yeah, no ultimate on towards Vladi though means no Victor
Εντάξει μωρέ, ο Κάσταντιν τι, 200 gold μπροστά είναι, τίποτα, σαν να μην υπάρχει gold lead είναι. Αλβάρο, έλα εδώ. Όχι, εμείς ερχόμαστε εκεί, Ο Μπρο είπε πάρτονα. Ευτυχώς είχε μπλάσκον στον bot, έχουμε solo kill. Ω Θεέ μου, τον πήρε solo kill. Τον πήρε solo kill. Χάνουμε εκεί στο top. Σατ. Δεν είμαι καλά. I don't feel so good. Δεν έχει ulti ο Zin. Nice. Δεν έχει flash αυτός, Double nice. Αυτός έχει ulti. Ouch. Yo. Shutdown. Worth. Τους δώσαμε το κακό μας για να πάρουμε τα κουμπιά. Ξέρεις κάτι, ο Vladi φίλε παίρνει kills, αλλά ο άτιμος ο Jojo είναι... δεν ξέρω τι έχει πάθει, ο Jojo έχει βελτιωθεί απίστευτα. Ο Jojo είναι, δεν ξέρω, έφαγε πολλές ισπανικές παέγες και έχει σιώσει. Δεν έπαιζε τόσο καλά. Η διαφορά μεγάλωσε γιατί ο άλλος τον bot τους άνοιξε. Πήρε solo kill εδώ και μετά πήρε tower. Ιου. Ο Mirwin κάνει BM στο chat. Respect. Ξέφερε κάτι άλλο ισπανικό. Όχι παέγια. Πάρτα. Έφαγε ισπανική αγελάδα. Μπόμπα. Καλό αυτό. Αυτό είναι πάρα πολύ promising. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Τέτοια θέλω να βλέπω ρε φίλε. Αυτά θέλω να βλέπω. Ελάτε εδώ. Πάμε λίγο. Πέφτει η διαφορά. Πάμε χεραλντάκι. Χεραλντάκι και μετά το ρίχνουμε στο top να πάρουμε tower. Γράψτε το nice red buff. Γράψτε το nice red buff στο all chat, please. Ωραία, ακούστε με λίγο. Ή τους κουβαλάει ο Τζότζο ή χάνουν. Εντάξει, είμαστε safe. Safe. Δεν με φώναξες. Ποιος εσύ? Είπα κάτι για μπόμπα. Εσείς ξέρετε ποιος έχει χαθεί από το chat. No way. Πού είναι ο No way? Έχω να τον δω 3 μέρες. Το Herald γιατί το ρίξαμε εδώ. Προ ένας Forgiven που σας χρειάζεται να σας πει πώς να βάζετε το Herald. Γιατί αυτό τώρα τι είναι? Τι είναι αυτό το κουτσό το Herald εκεί που το βάλαμε έτσι να περπατήσει από το mid lane? Τι είναι αυτό? Αυτό το παίρνανε... Δηλαδή μπορούσαμε να το κάνουμε πιο πριν, δεν ξέρω. Εδώ η Μασίνα είναι στο top. What? Πώς πήρε άγκρο? Η Μασίνα φαρμάρει μόνη της. Έχει δαιμονιστεί. Το emotes πάνω επιτρέπεται, εννοείται ρε. Εντάξει και ο Τζιν είναι καλά. It's the ultimate. That's the difference. Kana, even though he's behind, as long as he's building AP, and that ultimate will always have value. By the way, ο Μύρονας είναι πολύ καλός βάρος on hit. You don't know where that ultimate is going, and it becomes a lot harder to play around. It's important to recognize the composition of KC is long range, it's got a lot of disruption, and while the Nocturne doesn't have many easy targets, Kassadin, Tristana, Alistair, they're all very frustrating to ulti on top of. Οι Έλληνες πότε παίζουνε, παίζει ένας τώρα. By the way, το Herald είχε το πρόβλημα ότι το έβαλες κάπου, πήρε το tower, αλλά δεν πήρες πίεση. Ενώ θα μπορούσε να το βάλεις κάπου να πάρει το tower, να πάρεις και πίεση και να κάνεις δεύτερο play ταυτόχρονα. Ο Δράκος και πέσει. Και δεν είχες κάποιο timer που σε πίεζε.
argue there's a bit of inconsistencies, but KC still finished first. They still finished Δεν πρέπει να είναι the οκ top από timer. score for a very big reason. And after coming back from first stand, it was the ramp up, it was the power of KC that's already been shown through this year. Δηλαδή πάει defensive πρώτο item, έχει damage στο τρίτο. Καλά, δεν είναι defensive, δίνει ωραία stats και πάει και καπέλο τώρα. Πάει καπέλο δεύτερο, να το καρφώσει. I think for KC, you can see they're trying to force these fights while you're still getting those items on towards Jojo. Or sorry, those levels onto Jojo. Vladi clears out the bot wave. Vladi. Αν μας βρει εδώ παίζει να μας σκοτώνει. Παίζει να μας σκοτώνει, αυτό είναι το θέμα. Ότι έχει δύο items και μόλις κάνει ulti παίρνει πάρα πολύ attack speed. Αλλά εδώ καν έχει rocket belt. Οπότε παίζει σε range όπου μπορεί να κάνει rocket belt out από τα chains. Έξυπνο. Όχ. Φύγαμε. Καλό είναι. Wait, πέθανε ο άλλος. Free kill. Vladi ακόμα ζωντανός. Παίζει το fight. Αφήνει το laser. Τρέχει μακριά. Παίρνει την ασπίδα. Καϊτάρει σαν ο θεός του game. Πόπο βήμα. Πέθανε. Δεν πειράζει. Επόμενη γραμμή. Μπορούμε να πάρουμε το flash του Mirwin. Πετάει τα chains. Αλλά το βελάκι δεν έρχεται. Ο Κάνα είναι κάτω από τον πύργο. Και μπορεί να ξεφύγει. Αλλά έχουμε πάρει πράγματα. Βέβαια πάλι ο Τζότζο πουσάρει. Το κολόπεδο ο Τζότζο πουσάρει όλο το game. Δεν γκρουπάρει ποτέ. Τι κάνει, φιλέ. Είναι συνέχεια μόνος του. Ένας για δύο, αλλά ήταν χωρίς Κάσαντιν. 14 level, Τζότζο πιούν. Δεν ξέρω φίλε, τον βλέπω και σκιάζομαι. Πραγματικά φοβάμαι. Μας σταματάει. Μας τον έδωσε! Ευτυχώς πέτυχε τον W, ήμασταν cooked. Ένα ακόμα ulti και έπαιρνε quadra kill. Έχουνε smite. Oh shit, το πήραν αυτοί. Fuck! Γιατί κάναμε Atakan? Δώσαμε Atakan. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι ok αυτό. Ο Τζότζο δεν πήρε XP από εδώ. Αν έπαιρνε τα kills ήμασταν χάλια ρε. Αν έπαιρνε και double kill μόνος του έπαιρνε level ολόκληρο. Είναι αυτό που μας κρατάει στο game, ότι ακόμα ο Κάσα δεν έχει 16 αλλά είναι πολύ κοντά. Level 15. Το υπόλοιπο game είναι σχετικά κοντά, νέο βάρος είναι μπροστά, αλλά ο Τζιν είναι πιο μπροστά και αυτό μας συμφέρει γιατί ο Rumble έχει δύο items, damage τα κάνει, η Τριστάνα δεν έχει τρία. Πρέπει να κάνει frame drop στο stream. Είμαστε turbo σήμερα σύμφωνα με τα στατιστικά. Turbo. Θέλουμε καλό equalizer, θέλουμε ίσιο έτσι όμορφο γεωμετρικό equalizer. Αλλά δεν νομίζω ότι μπορούμε. Ο Νοκ θα μπει μέσα, 50-50. Το πήρε η Τριστάνα. Χάσαμε το smite για 100 HP και το πήρε η Τριστάνα με auto attack. Ήτανε καλή προσπάθεια για το steal. Καλή προσπάθεια. Έτσι πάμε να BLG mode. Τι ξέρω. Πέρσι οι Koi χάσαν από BLG. Often when I think of Jin, I think he's a champion that can scale very well, but it's very dependent on who he's playing into. Because obviously he only has 4 balls. Δεν θέλω να σπαμάρω take note emotes, γράψτε σαν να είσαι άπα. Φλέιμαρέ τους. Well, against this composition though, there's a lot of squishy targets, and you'll notice that Cassin has to be super careful. Just, I realized that I said super, and I thought that Jake was. Just my brain, I was like, oh wait, I'll give him a second. But yeah, Callista, it's something that Jojo will have to be very cautious of. As Avro goes in. Κάργα μας! Είσαι imposter. Λοιπόν. Αυτό είναι κακό.
4v5 contest, δεν έχουμε teleport. Δεν έχουμε teleport! Για πόσο! Δεν τα λέει. Τι κάνει ο Πιούν, ρε. Το έκανε! Το έκανε! Δεν το έκανε. Άκυρο. Το Rumble τώρα έρχεται, αλλά τώρα είναι αργά. Η βόμβα Skyber μέσα, ο Κάσα κυνηγάει το Vladi, το Equalizer βάζει τα slows, γυρνάμε πάνω στον Τζότζο για να πάρουμε kill, τον πετυχαίνουμε root, αλλά μετά είναι ακόμα auto, μπορεί να πάρει το shutdown. Αλλά είναι μόλις 2 kills για να χάσουμε 4 συνολικά και να χάσουμε και Baron. Μάμα! Δεν ήταν καλό, μάμα. Ο Κάσα είναι 16. Είμαστε fucked. Είμαστε fucked. Once again doing God's work as he does a fantastic job of initially finding this pick onto Targamas, who thinks that he's safe, ends up face checking into the engage, and then he does his absolute best to keep Yike from out of the pit, and he does it beautifully. They just play this so incredibly well. Jojo ends up bringing Kalist off to the side to keep him occupied. Γιατί δεν λέγες μετά το Game 1. Συνεχίζω να το πιστεύω. 3-1 είπα για την ακρίβεια και συνεχίζω να το πιστεύω. Malignance secured for Jojo is a really nice item to have. Even though he spent a lot of time in the side lane, it really has paid off now. This Kassadin is extremely difficult to deal with. Casey are going to have to find one miracle of a fight to turn this game around. Now, it's only a 3k gold lead, but again, we've talked about the scaling. My analysts beside me have let you know why this is very doomful for KC. However, resilience cannot be understated when we talk about KC and Koi, and even their round 1 best of 5. Oh my god, το Kassadin είναι disgusting τώρα. Έχει 3 items, upgraded botes και άπειρο damage. Μπορούν να τον πάνε στο side και πάλι μπορεί να βγάλει mad value εκεί. Ο Rumble μπορεί να πάρει το tower, κλείνει τη διαφορά λίγο. Αλλά και το λίγο κάτι είναι για τώρα. Πρέπει να πεθάνει ο Κάσα, παιδιά. Πρέπει να πεθάνει ο Κάσα. Αλλά δεν είναι πάρα πολύ εύκολο. Είδατε πριν ότι έπρεπε να γκριντάρει και ήταν level 15. Jojo spotted bot. This could be a window for Casey to try and force an engage. They have Yike's ultimate ready. Kana quickly getting to level 16. A nice upgrade in the ultimate would be valuable for 3 members of Casey actually. Οκ, το φέλαρε. Σούπα, impostor, nice. Πού είναι ο νόκ μου ρε φίλε, ο νόκ μου, γιατί δεν πηδάει την Τριστάνα. Μας πήδηξαν τον Γκράγκας. Λοιπόν, μπαίνουνε μέσα, κάρουνε flash. Ο Κάσα μας καθαρίζει, it's over. Είναι done. Είναι done. Ένας Kassadin, φίλε, ένας Kassadin μαζί με έναν Varus μας τσίζαραν μέχρι θανάτου. Και τρόλαρε κιόλας η Τριστάνα. Αυτό είναι το πρόβλημα, ότι τρόλαρε κιόλας. Please, please, please. Δεν μπορεί να κερδίσει η Koi. Please. Όχι αυτό, γενικά, αυτό το κέρδισε. Koi will set their sights on the Nexus. They'll look for match point, and in a commanding game 3 victory. Τσάτ, θέλουμε 2 games σερί. Θέλουμε 2 games σερί. Οκ. 3-2, game 5, κερδίζουμε. Αλλά άλλος παίζει γεραστό και φάτο όντως αμερικανικό τράκο, γιατί είναι Αμερικάνος. Ο Yike πρέπει να παίξει το κατσίκι και να βγάλει full value με το κατσίκι. Το Sivir δεν είναι ότι με χαλάει, γιατί αν δείτε, δεν έχω... Κάτσε, αν η Sivir κάνει spell shield και η Αμπέσα πατήσει ulti, η Αμπέσα δεν πάει στη Sivir, right? Γενικά δεν έχουν πολύ access πάνω στη Sivir, είναι δύσκολο να φτάσουν πάνω της. Διπλό frontline, Lilia sleep. Δεν είναι κακό game, αν ο Καλίστ εδώ πέρα παίξει το game είναι εντάξει. Έχουν το... Κοίτα, το θέμα είναι το ίδιο ακριβώς, ότι και αυτοί δεν μπορούν να πιάσουν τον Τζότζο. Πήγαμε ρε φίλε και τους δώσαμε τον Smolder for free.
2024 playoffs, KC knocked MKOI out of that. But it's now in 2025, this spring, that MKOI have just come alive. And they have looked like the better team today. They have been very coordinated on plays. They've been able to set themselves up well. They've been getting onto the map. Μας τρεϊντάρει καλά ο μικρός δράκος, And they've really caused issues for KC. Let's see how things pan out in this early game. The analyst has talked about how they expected a slower. Το θέμα είναι πως αν πάμε στο επόμενο game, τα supports είναι όντως πάρα πολύ λίγα. In the Kassadin game, we saw 3 kills go over in the first 10 minutes. So who knows what to expect from. Μην ξεχνάμε και η Sivir καψουρίτσα είναι μπαφαρισμένη, Είναι παντοδύναμη, Πού πάει ρε ο δέντρος. Ας πήρε τον buff. Μπρο, απλά μας το πήρε. Τα invades έχουν γίνει full meta. Πρέπει να κάτσω να παίξω μία μέρα solo queue και να κάνω μόνο invades. Μόνο invades. Για να το μάθω. Ωραία, ο Ivern εδώ πέρα έχει τρομερό clear. Δείτε εδώ. Πάει και μαζεύει ένα-ένα τα camps. Θα καταλήξει με smite στα golems. Οκ, γιατί τι έκανε, είχε τα πάρει τα πάντα εκτός από τα golems, τα πάρει 5 camps, έκανε invade smite και τώρα θα ανέβει πάνω, μπορεί να κάνει tap και να smiteάρει τα golems ή επειδή έχει κλέψει ένα sin camp, να μην κάνει smite, απλά να τα πάρει και να smiteάρει το scuttle. Είναι στο χέρι του, για να δούμε. Ναι, αυτό έκανε. Και απλά πάει να πάρει το scuttle γιατί δεν χρειάζεται να βιαστεί. Μόνο για το timer, κάνει gank στο top lane. Αλλά τον βλέπουν, οπότε φεύγει. Εδώ για αυτό που δεν έχουμε μπορντάρει εισόδους είναι πάντα λίγο σας. The best of times in this series, it definitely feels like OUA has been able to keep him in check, and now you're going to make things a little bit sad if Yike isn't able to defend his time in, defend his title against the G2. But for MKOI, I think they're going to be more than happy to send him packing. Οκ, το Sivir μου περνάει damage. Παιδιά, το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να εμπιστευτούμε. Οκ, πρέπει να εμπιστευτούμε. Είναι η ομάδα που θέλουμε να πάει MSI. Οκ, δεν θα ξυπνάμε. Δεν θα είμαστε σερί μέχρι τις 4 για να δούμε Jojo ποιούν. Αλλά θα είμαστε για να δούμε Vladi. Με το performance δεν μπορώ να εμπιστευτώ. Αν χάσουμε αυτό θα φταίει. Θα δούμε τι γίνεται με το δράκο, φίλε. Καλά πιέζει. Και πήγαμε και Sion top. Το Sion θα είναι ένας τείχος, παιδιά. Πρέπει να καταλάβουμε ότι ο Smolder vs Sion δεν είναι καλός. Γιατί ο Smolder έχει execute. Αλλά ο Sion είναι τόσο tanky. Που σε αυτό το game ο Sion τι κάνει, πείτε μου λίγο. Πάει full armor. Αν δω τον Sion να πηγαίνει magic resist. Αχ! Αχ! Θα τρελ... Θα τρελαθώ! Οκ. Οπότε πιστεύω ότι ο Sion δεν θα ψοφάει. Αν πάει full armor ο Sion δεν θα ψοφάει. Κοίτα, ο Τάργα μας τουλάχιστον προσπάθησε. Έχει hexflash λίγο. Έχει hexflash συνέχεια, αλλά... Ένας Mundo και ο Mundo θα ήταν ενδιαφέρον εδώ. Sivir φαρμάρει. Αυτό είναι το σημαντικό, ότι φαρμάρουν όλοι. Βέβαια, ρε φίλε, κοίτα,
να είμαστε biased εκεί που είμαστε biased, αλλά σήμερα κάθε laning phase. Πώς κατά ο Τζότζο έχει γκαπάρει όλα τα laning phase, τι του έχουν δώσει. Ρε, έχει κερδίσει κάθε lane που έχει παίξει. Πώς κατά. Δεν έπαιζε τόσο δυνατά στο lane ο Τζότζο. Και το κάνει consistently. Και με τους G2 μόνος το κρατούσε. Το πρώτο το κέρδισε. Μπορεί να ήταν 15 CS μπροστά στο πρώτο. 15 μπορεί να ήταν 12, αλλά ήταν πάλι μπροστά στο πρώτο. He's so lane dominant, and we've seen this before. You know, we saw this recently in the last series they faced off as well. As Jojo falls on that. Trigger seed just out of range. Root call-up was what I'm talking about. Δεν λέω για τα kills, λέω για το laning phase. Καθαρά laning phase, CS numbers. Πριν με τον Kassadin να ήταν πίσω, κατά και θα μου πεις πήρε το kill, αλλά το να είσαι 8 CS πίσω με Kassadin versus Victor, είσαι μια χαρά. Έχει κάνει πολύ καλή σειρά ο άτιμος. Γενικά στα playoffs ξύπνησε. Άρα ο Τζότζο, για όσους βλέπαν Αμερική, ξέρανε ότι είναι καλός. Okay. Ο Τζότζο δεν είχε motivation. Έπαιζε γιατί απλά ήθελε να τρολάρει, δεν τον ενδιέφερε τίποτα. Φαίνεται φέτος να βρήκε το motivation του. Stepping in front of the front line, but Finn, I think, said it the other day. He was like, you got to learn how to press S. Sometimes when you're on these tanks, just hold the space, and that is something that we'll definitely be trying to see if you can do well for the squad. Respect. Holding space now. It's because grubs are spawned, and Poppy's zone control is unreal. Daisy also presents herself in the rift, and Grub started off, but Elyoya trying to play it really slow here, looking for a potential turn. Okay, ο Elyoya έχει ξεκινήσει τα Voids, τανκάρει Daisy, χάνει HP. Η Lilia δεν θα πετύχει κάτι και τώρα θα κάνει double sleep βέβαια. Και μπορούμε να πιάσουμε την Poppy. Πάμε λίγο, ο Alvaro είναι low. Δεν πετυχαίνουμε Zenith Blade, αλλά παίρνουμε first blood πάνω στον Kalist. Κάνουμε open up, εδώ μπορούν να πάρουν και άλλο flash. Ο Τζότζο το έχει, αλλά το κάνει λίγο πιο αργά. Vladi μπαίνει μέσα, Vladi με την ασπίτα θα τον σκοτώσουνε. Θα πεθάνει, αλλά μπορεί να πάρει το kill ο Kalist. 2 kills για την Sivir. Okay, 2 kills για το Sivirάκι. Ναι, πέθανε ο Vlad, αλλά δεν πειράζει. Νομίζω ότι εδώ ο Kalist με αυτό το gold που πήρε πρέπει να κάνει accelerate. Πρέπει να πάρει κι άλλα πράγματα. Πρέπει να γίνει αυτός που θα αλλάξει τη ροή του παιχνιδιού μέσα στα επόμενα fights. Μας αρέσει και το Sivir, είπαμε. Και φλάσσαρ μέσα στο tower. Δεν έφτασε στον down, οκ. Πήραμε άγκρο από το red. Πρέπει να έχει το ε ανοιχτό. Γύρισε και τον βάρεσε. Που δίνει στο draft, μου άρεσε τη σκόη. Αλλά εντάξει, το τέλος είναι πώς θα παιχτεί. Και το άλλο δεν είναι απαραίτητα κακό, αλλά κατάλαβες. Ωραία, 700. The Sivir win condition is still real. It's still about those 6 items. It's still about how much pressure you can add in this Kalist. Already showing how quickly he clears the wave versus an Ezreal that has single target damage. Well, it's important to remember a lot of Sivir's value comes from the bouncing blades, her W's. Ωραία, και ο Ivern είναι εντάξει για τώρα, αλλά η Lilia μας έχει πάρει 2 assist. Θέλουμε items στη Lilia, γιατί και αυτή μπορεί να προσφέρει πολλά. Η Poppy δεν νομίζω να πάει Mikaels. Ο Ivern θα πάει Mikaels από την άλλη, ήταν αυτή τη στιγμή. Το static Civ είναι insane. Δεν δίνει crit. Νομίζω ότι αυτό είναι το θέμα με το Civ. Ότι αν πας Civ δεν έχεις crit και χτυπάς 100% crit στα 5 items. Και τώρα τι θες, Essence, Infinity, LDR, Navori. Όχι μόνο αυτή τη σειρά, αλλά απλά τα 4 items που πιστεύω ότι θέλει. Όχι, ο Smolder πηγαίνει πρώτο Sojin. Δεν θα πάει Essence River, οπότε παίζει να μην πάει καν το crit build καθόλου.
Στο top έχουμε ρε φίλε τη φιέστα της φιέστας. Αλλά όπως είπαμε θέλουμε ο Sion να βγάλει μπόλικο armor, μπόλικο. I mean, you could say warmed up in the series. Obviously, the matchup in Game 2 as Nico was a little bit rough. But even Game 1, it was all about Kana, and it's quietly shifting. And coming into today, like, you don't know behind the scenes of cast as an analyst. We obviously Είναι talk about ok. big storylines. Είναι ok για τώρα. Θέλουμε το επόμενο fight να πάει και αυτό εντάξει. You know, Dagger, I know you talk a lot about E-Masters and the regional leagues and what it meant for Calist and Super as they were the primary carries. Πώς κάνει έτσι wave clear το τέρας. Το να είναι Master Sivir. Είναι πολύ καλό ρε φίλε γιατί έχεις και το E cooldown συνέχεια που είναι full underrated. Έχει συνέχεια W. Συνδυάζεται καλά με το ulti σου. Καλό φαίνεται αυτό, πάρα πολύ promising. Ulti πριν πάρει τον blast, nice juke και πάρ τον κάτω. Ωραίο ρε φίλε, το κατσίκι του Yike είναι πολύ καλό. Παίζει καλά τα δύο δέντρα και το κατσίκι. 1000 gold και σκεϊλάρουν ακόμα. Αλλά πιστεύω ότι μόλις χτυπήσει 2 items ο Corki, πρέπει να φαϊτάρουνε. Ισχύει και μαϊμού παίζει ωραίο. Γενικά, αν κάτι ρε φίλε είναι στη ζούγκλα όντως, δηλαδή μαϊμούδες που βρίσκεις στη ζούγκλα, κατσίκια που βρίσκεις στη ζούγκλα και τα δέντρα εννοείται, τα παίζει full καλά. Είναι real jungler. Λέει η Vi δεν είναι στη ζούγκλα φίλε, δεν έχω ιδέα πως παίζεται. Σκορπιός, ο Σκορπιός που είναι στην ερημό. Fuck it. Next. Σε ποια ζούγκλα έχει κατσίκες, σε όλες τις ζούγκλες έχει κατσίκες, έχεις πάει. Ρε ο Sion, και εγώ αυτό πιστεύω ότι δεν ψοφάει. Δεν έχουν damage, πρέπει να κάνουν full commit πάνω του. Αν και μπορούν να κάνουν full commit πάνω του, το θέμα είναι να βρει καλή ulti γωνία και να αγοράσει χώρο. Χώρο, όχι χρόνο. Χώρο. Για να μπορέσει να μπει η Λίλια. Εδώ είναι το game όπου ο Smolder πηγαίνει Liandris. Κατάλαβες, πηγαίνει Sojin, Trinity Force, Rapid Fire Cannon, Liandris. Πρέπει να βρούνε magic damage οι άλλοι, δεν έχουν καθόλου magic damage. Δηλαδή, μη σου πω τώρα που το σκέφτομαι, Sojin, Liandris δεύτερο και πηγαίνει Rift Maker. Πες πλέον, το κάνεις για τον burn, δεν το κάνεις για το AP, το κάνεις για τον burn. Και μετά βγάζεις Rift Maker για να πάρεις extra damage, extra 8% damage. Και μετά απλά σπαμάρεις Q cooldown μπότες. Τώρα είναι ok να πάει Trinity, εντάξει. Απλά σας λέω ότι δεν έχουν magic damage καθόλου. Είναι από αυτές τις φορές που όντως δεν υπάρχει τίποτα. Πάρτε κάτω. Ο Vladi έρχεται πρώτος, έχουμε πράιο στο objective και είναι καλό objective γιατί έχουμε τα 3 kills. Αυτό είναι το τρίτο objective, παίρνουμε μπότες εδώ να το πάρουμε. Yike, άστο να φύγει το ρημάδ ρε φίλε, πες του φύγε. Τι κάνει ο Yike? Ρε, τους στολάρουν να τους έρθει για να παίξουν bot side οι άλλοι, επειδή βγαίνει ο δράκος. Εδώ έχουν και counter jungle αν θέλουν. Όπα ρε. Όπα ρε. Και τον πιάσαμε στο mid, Μυρώνας. Δείτε το Sion, δείτε το Sion. Sivir ulti, turbo sprint, poppy ulti.
Δεν πετυχαίνει κάτι, το κάνει cancel. Γυρνάμε για να πάρουμε το σκάτλ, να πάρουμε το δράκο, να πάρουμε τα πάντα. Δικά μας λεφτά, δικό μας παιχνίδι. 1400 gold, Χεραλντάκι στο mid για να πέσει το tower. Δεύτερος δράκος στη φαρέτρα. Χεραλντ, γάμα του. Πονγκ. Είμαστε ρε φίλε αλλεργικοί στο Χεραλντ, δεν πειράζει. Καλό, καλό. Is engaging by himself against 3 members, but as you guys identified, he's a tanky man and he knows what he's doing. He does great damage onto Elyoya and he buys time for Rapid fire πάει δεύτερο rotate down as well. Dojo. Casey with a clean sequence will likely now set their sights on one of these. Receiver έχει item, έχει botes, έχει BF. Καλό σημείο να βρίσκεσαι. Πάει για Infinity. I think it's just a good call from Ghana. At this stage, it's all AD across the board, but want to try and play for him? Oh, he's 5 seconds off. Look, counter. Αστοχίσαμε το slow, αλλά πετύχαμε το bombo. Αστοχίσαμε το Q, αλλά πετύχαμε το άλλο bombo. Πέσε για ύπνο. Κάτω τον Q. Παπ. Εύκολο. Πάρα πολύ εύκολο. Συν 800 HP, ένα kill, towerάκι, 1000 gold advantage. Το Sion μου είναι ντούκι. Θέλω να το δω με τι παίζει. Σύλμπασε. Αυτό γιατί δεν ήταν να έχει τη μόλις. Με παίζει με shield bass για να κερδίζει τα trades. Γιατί επειδή έχει τεράστιες ασπίδες σημαίνει πως παίρνει και τεράστιότατα καλά. Δεν νομίζω να επηρεάσει τόσο αργότερα στο παιχνίδι. Εκτός αν πάει κανένα Titanic. Πόσο Smolder είναι πιο μπροστά. Έχει kill. Έχει 156 stacks. Πρέπει να βρούμε τρόπο να ρίχνουμε τον δράκο. Εγώ πιστεύω ότι καλό το Smolder, αλλά μας έκαναν χάρη με το ότι είχαμε Sion όταν πήρε ένα Smolder. Άρα πίστευαν ότι τον σκοτώνουνε. And a lot of it is coming off of, as you say, Yike moving around, but also Targamas working with them. There's so much vision control that KC have been able to settle in this top side. Το επόμενο game θα είναι τόσο καλό, αν πάμε επόμενο game. Λείπουνε τόσα picks. To allow Vladi to play up and aggressive, to keep Jojo in check in the 1v1. And a lot of this is just coming off the fact Calist so easy. Τσάτ, θα κάτσουμε στο break να ντραφτάρουμε. Εντάξει. Θα κάτσουμε να κάνουμε draft. Αν έχει break. Σχή. Βγήκε ο ατάκα καν. Ό,τι έχω και δεν έχω στον Sion. Ό,τι έχω και δεν έχω στον Sion. Τους γαπάρουμε παντού ρε. Παντού είμαστε μπροστά. Έβγαλε Μιχάλη ο άλλος. Ωραία, το Μίκαελς είναι ένα μικρό πρόβλημα. Γιατί σώζει τον Smolder στις δύσκολες στιγμές. But you can see there, right? Kalist just deletes the wave, so I don't know how you try and prevent this, because you're just not really strong enough. Like if Yike and Targamas walk in, they just beat the tree in the... Θέλουμε και items στον Targamas, να βγάλει και αυτό στο locket και να πάμε για fight. Well, it's not been a good time for MKOI in this game, but they need to find some way to try and break it, and that seems to be by bringing... Ωραία, το ότι έχουμε upgraded botes και μπορούμε να πάρουμε τις upgraded armor botes είναι δώρο. Εδώ φαϊτάρουμε ρε. Εδώ είμαστε τόσο πιο δυνατοί, γιατί γυρνάει ο άλλος, παίρνει locket, πάμε άτακαν, πάμε να φορσάρουμε άτακαν. Πήρε ζέκες, okay. Η Ευρώπη έχει ελπίδα στο MSI, ναι. Αν εξαιρέσεις τις κορεάτικες, όλες οι άλλες χτυπιούνται.
this is how KC is building. Ωραία, πάμε για Άτακαν, παιδιά. Είμαστε τόσο καλά, είμαστε τόσο comfort. And the experience, Atakan gonna be started off by Core. Δεν είναι αστείο, είμαστε παντοδύναμοι. We'll see how KC responds. Feels like a flash in the pan. They really want to throw something in. They're trying desperately. KC to move Το ξεκινάνε αυτοί. that front line. Προς Σάιον, φάτους. Ούλτι, ούλτι, ούλτι. Poppy ult though. A disengage as the Atakan comes close, but 6K. Zion. It's not going down quick enough. And KC are moving into position. Koya getting threatened out. Daisy playing zone control. That's nice for now. Εδώ σκέφτεται ο Γιάικ πώς να μπει για να κάνει slips. Ωραίος ο Vladi δημιουργεί χώρο για να κάνουν engage. Πιάσαμε το δρακάκι. Double, knock-up, double, kill. Όλοι κάτω είναι πεθαμένοι, κοιμισμένοι, είναι τέλος. Όλους. Και τους 5 μαζί με Άτακαν, μαζί με Tower, μαζί με Baron. Δεν έχει βγει ο Baron. Με ό,τι άλλο έχει, φίλε, είμαστε μια χαρά. Είμαστε τέλεια. 7.000 gold, το τέλειο fight. Ουφ. Πρώτο ulti εδώ ξεκινάει, μπαίνει μέσα ο Γιάικ, bong, 3 άτομα, καληνύχτα. Οκ, οι πιο όμορφες καληνύχτες και μετά δεν μπορεί να κάνει τίποτα ο Σούπα. Όι, όι, όι. And if one falls, they all fall. The chase down potential from KC is disgusting. Ωραία. The movement speed on so Δεν many γυρνάει different τώρα. members. Οκ. And now you've got Δεν μπορεί να γυρίσει, δεν μπορούν να κερδίσουν. Δεν γίνεται. he is huge in these fights. Vladi even TP's the bot lane to get that tier 2 tower. That goal difference has ballooned into Ωραία, a και 9K ακόμα ο advantage. Smolder είναι 190. KC have stacked Παίζει να their παίξουμε κι άλλο authority fight here πριν in στακάρει full. the slow, steady, controlled game. I mean, Η διαφορά είναι 9.000. And what, now MKOI have to fight for third dragon? Like, you don't want to go near these guys right now, but it's not exactly like it gets better, right? We said whoever kind of gets off to this lead, whoever can lock the artillery in place faster is going to be in the best spot, and KC have done just that. 3 dragons now to their name, pressure on the map, and MKOI again kind of moving as this unit. Ρε, εκεί που έλεγα εγώ ότι μπρο, εδώ φαϊτάρισαν σε KC, έχεις όλα τα spikes. Οι άλλοι πάνε και κάνουν Άτακαν. Δεν μπορείς ρε φίλε να κάνεις Άτακαν. Σε έχουνε στη γωνία και σε βαράνε τις παλιάρες. It's the Grim Reaper meme and Koya knocking, but Το 10ωρο σήμερα. there's another Grim Reaper. I don't know how Μπρο, στριμάρω 10 ώρες και 36 λεπτά, δεν το έχω πάρει χαμπάρι. the death and we wait and see how it handles out. Kana's gonna ulti, try and send us to the Αυτό επέτυχε by the way, δεν πειράζει. Δείτε πόσο damage κάνει η Sivir. Δείτε η Sivir εδώ πέρα, τους σκοτώνει με τα boomerang. Oh my god! Τους σκοτώνει με τα boomerang. They do not give up. An ulti away. Mirwin is panicking because Yike has his number. The dust, it's so full. And every Πάρτα κι εσύ. Πέσε κάτω. die. KC with Γαμώ το smolder ρε φίλε. Big. 10 χιλιάρικα. 10 χιλιάρικα. Τέλειο. Being unstoppable as well. They will chase down Ρε η Sivir βαρούσε την Poppy και σκότωνε τα πάντα. and continue. Αμπέσα όλη την κόβει της Λίλια είναι... Can be disrupt, πώς το λένε ρε φίλε. Δεν μπορείς να φας τίποτα όσο κάνεις ulti Αμπέσα. Όταν είσαι στο animation. Yeah, the redemption to try and help out. Το κάνουν και να τον τζάρουν στη συνάδελφα. Δεν θα κάνει ulti. Και όσο είσαι στο animation, δεν μπορείς να φας εσύ. Prevent the sleep from going through, which means he does escape. But it means that Jojo's left underneath the tower on his lonesome. And KC with the flash forward from Kana will secure the kill. And now Baron is in their eyes. 10,000 gold. Είπες είναι ADC στο mid. Baron for the Ήταν ωραίο draft για τα δύο. Joy and Alvaro shouldn't even be close because the zone Είναι και οι junglers που παίζονται. to them dead. Ρε, δεν έχουν μείνει 3 junglers. minutes 15 if we're still playing this game then. A turret trying to be taken. Δεν έχουν μείνει junglers. Anyone wants gold because Koi have none. Back to the drawing board it seems as Targamas Ο Κάνα παίζει σαν Κορεάτης. Ρε, ο Κάνα είναι μόνο Κορεάτης. Δεν ξέρει ότι είναι στην Ευρώπη. Νομίζω ότι είναι στην Κορέα. Ακόμα. As they get a tiny gold injection, but those teal bars at the bottom of your screen will barely be dented. As I mean, Kalist, look at how wealthy this man is. Zed στο Vladi είσαι... 0-5 Είσαι scoreline, τρελός. 3 items completed. He's already got the BF sword working on his 4th. He has a 3 Ρε Γκαλελιό, γιατί λες ρε Σαρδανάπαλε. At 3 levels as well. Yep. He is monstrous. What more do you say than this game has been a monstrous effort from KC, from every lane, from
from Kana holding on, from Kana having an individual lead, from Yike running the jungle. Θέλω να δω. Zack of the Gods. Θα κάνουμε draft, είπαμε. If KC make their way into the finals, I think G2 will be saying we do not Μήπως ο Vladi είναι ένας τσόβι. give out ex-jungler such a powerful CS για να δω. Θέλει λίγο. Θέλει λίγο. Koi's thinking about that for the final game of Fearless, for the last game of the best of 5. 11,000 is the difference. Koi on their deathbed here. Ορμήστε τους. Ταϊβάρετε τους. What seems to be an impossible task. Minwin will jump in, but you see Vladi as the corky stands and cares not. Cannon minion doing a lot of the work, likely to finish off this tower. They'll get the extra wave, and there it will go. The first inhibitor has been exposed, but KC, they don't want to slow down. They move their way over towards mid lane, and they'll take another. The Koi waves just don't exist. The second they Ανοίγουμε inhibitors, καλό. they disintegrate. And it's just allowing Κοίτα, τώρα έχουν τον ενοχλητικό το δράκο με τα stacks που μας ευθύνει. inhibitors take it. Ουχ, ουχ. Τι είπα για το δράκο? Ότι είναι νεκρός. Τελείωσε. Insane κατάρα, bro. On spawn τον καταράστηκα. Πάμε λίγο. Big. Game 5. Game 5 πάλι. Oh, τι Game 5 ρε. Θα παρανοήσω. Τι Game 5. Θα μας πεθάνουνε. Malphite ήθελε. Το βρήκα. Και Malphite θα παίζονταν εδώ. Ρε, έχουν δύο mobile και έτσι πρέπει να τα πιουζάρουμε. Πάμε να τους κρεμάσουμε, πάμε να τους τεντώσουμε. Πάμε. Τίποτα ρε, ο Τζότζο 0-10 θα πάει. Μπορεί. Ο Vladi παίζει το πικ του. Ο Έλληνας 10. Ale. Έχεις νεύρα, φίλε, όποιος κερδίσει πάει MSI. Και ο άλλος πάει και βγάζει ελληνικό πικ στον Έλληνα. Δεν το πιστεύω. Το lore είναι εκεί. Μόνο R Maokai είναι καλό. R Blitzcrank είναι insane. Οκ, στον Silas δεν ξέρεις τι burst κάνει το R του Blitz. Μπαίνει μέσα και σε κάνει Wensho. Άκου του Black, εννοείται ρε φίλε, το κάσταρα. Μπράβο! Πολύ ωραίο Yuk. Το support μου τι προσφέρει εδώ, γιατί κάνει κάτι. Πούτα τους. Κοίτα, για όσους δεν ξέρουν, το Casio είναι κλασικό counter σε Silas. Δεν μπορεί ο Silas να λεϊνάρει versus Casio. Οπότε, αν εδώ ο Vladi βγει καλά στο lane, είναι win. Πάμε ρε Κορεάτη, δώσ' του. By the way, όσο πιο μικρό είναι το cooldown από ένα ultimate, τόσο πιο γρήγορα μπορεί να το ξανακλέψει ο Silas. Και επειδή το cooldown του Blitzcrank είναι τόσο μικρό, μπορεί να πάρει ulti Blitzcrank, να το κάνει για να ξεκινήσει το fight και μετά στο επόμενο fight μόλις ξαναέρθει το Blitz να το ξανακλέψει για παράδειγμα. Μπορεί να το κλέβει συνέχεια το ulti Blitz σε κάθε fight, χωρίς delay. Πάρ' το. Πούσε ρε πάνω. Ο λαός έχει ξεσηκωθεί. Θα το πω, είναι κρίμα τέτοια παιχνιδάρα να παίζεται μπροστά στα 200 άτομα. Ήθελε να έχει ρε φίλε 200.000. Πολλά είπα. Το βλέπετε. Μπορεί να είναι αρκετά αγωνιακό αυτό. Q-flash μπαίνουν μέσα, τον κάνουν stand, δεν μπορεί να χωνηθεί, τον κάνουν one shot πριν καν μπορεί να πάρει βήμα. Πάρουμε. Chains, good. Dead. Fuck. Γιατί φλασάραμε πίσω, κούρβα. Άρχισε να μπει ο Yike. Θα σωθεί κιόλας, θα φύγει με teleport.
Θα φύγει με teleport. Εδώ έπρεπε να είναι dead. Να ξέρετε, είναι και τα Game 5 νεύρα 100%. It's so funny to me that Game 5 in Fearless, we expect these sort of crazy junglers to come through and it's Sejuani versus... Καλά, by the way, ισχύει ότι Game 5 βλέπω Sejuani Maokai, θέλω να αυτοπυρποληθώ. Γιατί όλοι οι casters στο recall του λέτε teleport. Γιατί ρε φίλε είμαστε 25 χρονών και έχουμε παίξει και άλλα παιχνίδια που λεγόταν teleport. Meanwhile, on the top side of the map, Mirwin really getting bullied. The good news for Kana is whenever jungle information is given, that gives him the authority to be as aggressive as he wants. And he's making... Παιδιά, απλά σήμερα δεν έχω ξυριστεί, γι' αυτό φαίνομαι έτσι μάρρωστος. Αύριο θα είμαι σαν τι θα σονιάτο. Εσύ είσαι jungle, δεν βλέπω τίποτα με τυφλό σου. Ο jungle μου γιατί δεν φάρμαρ, γιατί κάνει το bullet. Χόφτονα! Όχι στη Jinx! Όχι στη Jinx! Ο jungler μου σκύπαρε όλα τα camps για να δώσουμε double kill στη Jinx. Αυτό είναι μείον 500 gold play. This might have just set up MKOI to get to that late game early than they needed. It's a huge influx of gold into Super and they want to keep Super away from Kalist as much as they can. An immediate swap back onto the bot side. They want to put pressure. Ο Κάνα πήρε νωρίς άγκρο. Προσπάθησαν να παίξουν γύρω από το W. Δεν το πέτυχαν. Και ο Maokai φαρμάρει τον πάτο του. Δεν το πιστεύω. Πάει κι αυτός. Καλό flash. Triple kill. Ulti, δεν έχουμε ulti. Δεν έχει flash ο Ελγιόγια. Δεν έχει flash ο Ελγιόγια. Δεν έχει flash κανείς. Αν δεν τους ακουμπήσουμε είμαστε και λίγο άχρηστοι, έτσι. Πρέπει να τους ακουμπήσουμε λίγο με τα spells. Αφού πήραμε 4 millis. Πρέπει να τους ορμάμε. Θα πάρει 6 ο Γιόγια σε λίγο. Want to try and make something happen, but they're burning flashes right and left. My goodness, the gold remains dead even. Mirwin in a 1v1 against Kalist is kind of the best case scenario for Koi, and there's not much the Casey can do about it right now. Γιατί βάει μπάρο με τα συνθήματα, ρε. Παιδιά μου φαίνονται πολύ χαρούμενοι αυτοί, μπορούμε να τους μιουτάρουμε. Ναι, αλλά για άλλη μια φορά στέλνουμε τον Kalist μόνο του να παίρνει resources γιατί τον θέλουμε μπροστά, ρε φίλε. Είμαστε παθιασμένοι με τον Kalist. Ωραίο το swap τώρα. Μπορούμε να κάνουμε engage και στο bot. Ξέρουμε ότι δεν έχει flash ο Ελγιόγια. Οπότε αν τον βρούμε μπορούμε να πάρουμε kill. Από την άλλη στο mid είμαστε, ρε φίλε, 2 waves πίσω, okay. Ας πούμε 2 waves πίσω, που είναι μια διαφορά. Μια διαφορά που θα υπάρχει. Οκ, Tokyo Drift, ρίζες κλεμμένες. Ας το έχουμε τα chains, αλλά οι ρίζες πετυχαίνουν, θέλουμε kill. Το παίρνουμε, δεν πρέπει να δώσουμε reset. Θα το δώσουμε, όχι ακόμα. Μπαίνουν μέσα, κάνουν ignite. Πάρω στον Jojo. Vladi περιμένει να κάνει τα δικά του chains. Όσο ο Jojo δεν έχει το δικό του άρα, να το πιάσουν μπορούν να πάρουν το kill. Έρχονται οι σφαίρες, πυροβολούν, θα πάρουν το kill. Και μόνο ο Αλβάρο μπορεί να φύγει μακριά με το δράκο. Να είναι δώρο! Δώρο! Κουτσί Κασιόπια! Wait, δεν έχει πόδια έτσι κι αλλιώς. Πώς ένα φίδι είναι κουτσό. Δεν ξέρω, αλλά βγάζει νόημα. Εδώ Tokyo Drift, Κάσιο, τι ούλτα ρε. Τίποτα. Ωραία, αυτό δίνει gold και δίνει αρκετό gold για να βγουν μπροστά τα lanes. Δηλαδή, ακόμα και ο Vladi τώρα είναι even παρά τα CS, η Sejuani μου είναι μπροστά.
Ο Renekton μου προσπαθεί να κάνει δουλίτσα, έχει καλ. Ο Blitz τραβάει το γουρούνι. Τέτοιος είναι. Both Eddie carries the input now shown. The flash forward for the ultimate Cliff. Brilliant way to finish off as Koi still get 3 grubs. And mind you, again, we talked about the scaling, so 500, 600, 700 is not enough for KC to hold the reins of this game, but it is a start. A start when that said 80 Είμαστε λοκαρισμένοι, boys. Είμαστε λοκαρισμένοι. Rondo Phages πάμε στο mid. Rondo Phages πάει και αυτό στο mid. Όλοι πάνε Rondo Phages στο mid. No immediate objectives, which means that these outer towers become the focus. Trying to secure these plates or maybe even looking for a gank. Right now, PTA, MF, δεν έχει άλλο ρόλο. PTA, το στακάρεις και μετά κάνεις μία ult και κάνεις άπειρο damage. Meanwhile, a reset comes out from Yike. His bot side is up. Could consider a play working with Vladi. Both mid laners have their flashes available. But really, there's not a huge amount on the map to play for, which means that farming tends to be the name of the game. I think this is where it's going to become a little bit difficult for MKOI though. Yep. So the issue is Supa can't clear or at least approach the wave as effectively as Kalist, which then opens Όχι, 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 είναι πάρα πολύ deep και έρχονται backup. Α, στοχίσαμε κι εμείς, ούτε ο Vladi παίρνει καύλα. Προσπαθούμε να πάρουμε kill πριν πάρουν αυτοί. Ένα HP, αλλά ο Supa για να το πάρει φλασάρει μέσα. Βέβαια μπορεί να πάρει και ένα δεύτερο. Ωραίος ο Supa εδώ. Μη το πάρεις, Γιάικ! Μη το πάρεις το kill, ρε μπρο. Δεν χρειάζεται. Ωραίος ο Supa εδώ, φέρνει το fight στο 2 για 2. Αλλά παίρνει, είναι 4 kills Jinx. Είναι 4 kills πάνω στη Jinx. Δεν θες να βγει μπροστά. Wait, πήραμε 2 kills, right? Ή όχι? Ναι, σκοτώσαμε τον Blitz. Καλά εδώ που έκανε και το επιθετικό step. Να, εδώ ο Yike, βλέπετε το kill είναι free. Έπρεπε να τα αφήσει. Γιατί τώρα η MF είναι πίσω στο gold και ο άλλος έχει call. Hear me out, spellbook MF. Revenge με κούφανες. But they don't wait to push in the wave mid. They immediately try to make the play bot, and MKOI are in a position to try and contest. And it's these small mistakes that MKOI have been exploiting all series long to get them into these winning positions. And I will say, Supa, even though he finds himself with a 300 goal lead with 4 kills. Πρέπει να τον προσέχουμε γιατί ο Supa φαίνεται να είναι το main carry. Έχουμε δυνατό γουρούνι, έτσι φίλε, φορτωμένο με 3 κιλάκια. Το Γκάλιο, το πρόβλημα είναι ότι το ulti του έχει τεράστιο cooldown. Το Γκάλιο, το πρόβλημα είναι ότι έχει πιαστεί στο mid. Εδώ το ultimate του δίνει πάρα πολύ χώρο να μπορέσει να τρέξει μακριά, αλλά δεν υπάρχει damage για να πάρουμε κάποιο kill. Πρέπει μέσα το γουρούνι να τανκάρει και hook δεν έχουν για να κάνουν. Οπότε θα δώσουμε κι άλλο kill στον Supa που είναι πραγματικά hot. Supa hot. Οπότε μάγκες μου, πώς πιάνουμε την Jinx? Πρέπει κάποιος να κλατσάρει τα πάντα του, ρε. Όταν λέω να κλατσάρει τα πάντα. We heard that comment from Kalist saying that there isn't really a rivalry between these two AD carries, while Supa's making it a damn rivalry. You gotta look at him here in Game 5. Κασάντης. Αρσέτζου και ρίζες από Vladi. Ναι, αλλά παιδιά έχει cleanse, έχει support, έχει frontline. Θα πετάμε εμείς, θα πετάξουν και αυτοί πράγματα πίσω. Και οι δύο κάνουν υπομονή. Jinx είναι level πίσω, Vray είναι level πίσω, αλλά το θέμα είναι πως η Jinx έχει gold. Η Jinx σαν champions, ok, θέλει levels, αλλά λειτουργεί πολύ καλύτερα με gold γιατί βασίζεται στα stats που δίνουν τα αντικείμενα. Level 9 θα πάρει το attack speed. Θέλουμε έτσι ένα ωραίο pick. Πριν καταφέρει να βγάλει items, ήδη στακάρει το call, έχει στακάρει το item ή το στακάρει και το item. Πάμε δράκο, διαφορά 500 gold. Ωραίο! Ωραίο το παίρνει το double up.
like it or not. That's how MKOI want it. They want it that way. But they're going to start it off at least, try and bring equilibrium. Από ό,τι βλέπω ο Κασάντε έχει πρώτο move τώρα. Μας ρίχνουν τις ρίζες, θα πάρουν το smite, το γκάλιό μου είναι λίγο στα κενά, αλλά παίζουμε το fight. Πολύ ωραίο το bullet time, μπαίνει μέσα ο Ελγιόγια, θα πεθάνει από τη σφαίρα, ναι! Το ulti της Casio μπορεί να πιάσει stun στο Vladi, αλλά τώρα ο Vladi μπορεί να κουνηθεί, μπορεί να παίξει το fight. Από ό,τι βλέπω ultimate δεν υπάρχει, ανταλλάζουμε 2 kills, jungle για support. Τους δίνουμε τον κακό μας. Αλλά έχουμε πράιο στο mid για να ρίξουμε λίγο παραπάνω το tower, μήπως το πάρουμε μετά. Βέβαια εδώ απειλεί ο Αλβάρο με το hook. Δεν ξέρω φίλε, πήρες Γκάλιο. Το Γκάλιο εδώ πέρα δεν είναι το engage. Που εδώ αν ο Γκάλιο είχε W, να τους τραβήξει μέσα στο ulti MF θα ήταν παρανόια. Γιατί το είπα στα αγγλικά, θα ήταν παράνοια. This is the point where this matchup does start to flip around. The Iceborne Gauntlet plus that Bravo Vest makes it really difficult for Necton to play off την έχω παρανόια αυτό. pattern that he really likes to go for. You just have so much armor that he just can't really get through him, and that's why again I think Kana wanted to dominate in the early stages, but really Φεύγουμε. Το ξέρουν και οι δύο ομάδες ότι όλο το game κρίνεται γύρω από ένα fight. Όποια ομάδα χάσει το fight θα μείνει αρκετά πίσω στον goal για να μπορέσει η άλλη να μπιουζάρει παραπάνω. Εδώ ο Renekton έχει ulti, έχει, δεν το κερδίζει αυτό. Θες να μου πεις άξιλο ότι ο Renekton αυτό το χάνει? Ωραίο flash. Ωραίο dash. Οκ, τον σμέρφαρε λίγο μηχανικά ρε φίλε, αλλά το Cassandra από ό,τι φαίνεται κερδίζει επειδή έχει το heal reduction. Έχει το μικρό Thornmail και ο Renekton δεν μπορεί να τρεϊντάρει για να χιλάρει effectively. Crazy. Αλλά τον baitare full ωραία, πάρα πολύ έξυπνα. Έχει teleport, εμείς δεν έχουμε... Θα το κάνει κάτω. Κάνουμε Herald, έχουμε Risotto, μπορούμε να το πετάξουμε όποτε χρειαστεί. Απλά ο Vladi έχει level 10, θέλουμε να το δώσουμε level 11. Έχει το ωραίο που στα κάρει, το έχει και ο άλλος. Οχ. Ευτυχώς. Μας πουσάρουν mid. Ωραία, smite. Παίρνουμε Herald. Να ρίξουμε τις ρίζες τώρα για να τους ζωνάρουμε. Το Καμίλ δεν μας άρεσε εδώ, perfect ήτανε. Είπαμε και Καμίλ και Yorick θα μου άρεσε. Αλλά πήγαμε Renekton. Και πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε. Φοβάμαι φίλε για αυτά τα picks. Π.χ. ο Renekton να μπει στο fight και fight W Casio. Θα είναι πολύ στάσιμος. Και κάνει δουλίτσα ο άλλος με τον Cassandra. Εμένα αυτό με έχει ενθουσιάσει. Αν φάει ένας εσύ είναι dead. Το φέιλαρε! Το φέιλαρε ο Μύρονας! Θα τον φέρουν πίσω βέβαια. Θα τον πιάσουν, το φέρουν κι άλλο πίσω. Ρε αφήστε με να κουνηθώ ρε! Τον σκοτώνει. Όχι. Να, αυτό εννοώ. Αυτό εννοώ ότι εδώ πέρα ο Renekton έχει αυτό το θέμα. Όχι! Support! Help! Μπράβο. Ξοδέψαμε το cleanse, αλλά πήραμε το cleanse. Και από ό,τι βλέπω πήραμε γενικά summoners από Αλβάρο. Δεν πήραμε το top tower. Κατάφεραν να το καλύψουν και ο Τζότζο φαρμάρι στον bot έχει βγει μπροστά. Έχει βγει κι αυτός μπροστά ρε φίλε και χάνουμε το lead από το Renekton, αλλά ο Renekton θα κάνει κάλεσα λίγο τουλάχιστον. Ρε φίλε, το τελευταίο game έπρεπε να είναι τόσο intense. Έπρεπε το τελευταίο game να είναι τόσο intense. Not getting flashed on by Targamas, who of course doesn't have it for the time being, but it's plays like that, and you can say the same of Kalista as well, who flashed forward in the last fight with bullet time. Both these AD carries, it started with the rivalry at the start of today. It started with the EMEA Masters, it started with the regional leagues. But here for a spot at MSI, it's finishing with an international. It's finishing with a chance to take down G2. KC better track record if you want to look at Winter, but Koi you can never underestimate. That's been the potency of this series. It's been the power of this best of five. You can obviously tell I like this rivalry, and you can tell I'm going to France and Spain later in the year.
It's just about which one first, isn't it? Ωραία, η MF φτάνει δεύτερο item, αλλά και η Jinx θα έχει Infinity. Και η Jinx, αν μπει σε fight με Infinity Passive Stacked Lethal Tempo, είναι τρομακτικό, είναι πολύ πιο gold value. Αν καταφέρει να βαρέσει τόσο, γι' αυτό πρέπει να τη σκοτώσουμε. Relatively effectively, but I think actually MKOI, they're just going to abandon Dragon. They're just going to look for a setup in this top side. Looks like it. They want to get a bit of deep vision control around that side of the map. Συν 300. Συν 300. Μία ελπίδα. Ο Καλίστε τα κάνει outrun. Οχ, πιάσαν τον impostor. Μια άλλα, πιάσαμε και εμείς το δικό τους impostor. Slow! Θέλαμε το stun. Elioya actually knocked Targamas out of the chompers, which means that he then had a window to escape. He will sidestep the rocket. Dragon going down quite slowly. This will give a lot of time for Koi to unlock this mid tower. Μη χάσουμε και δεύτερο. Μη χάσουμε και δεύτερο. Καλησπέρα Βάσια, hello. Θα παρανοήσω. Παιδιά, είμαστε live 11 ώρες και 20 λεπτά. Και πρέπει το τελευταίο game να είναι αυτό. Σου λέω, δεν γίνεται, σήκω όρθιος, δεν σηκώνομαι όρθιος, είμαι άρρωστος. Και σκάει και ο Dragon! Με τα 5. Έχουμε έκπτωση στα gift subs. Σύμφωνα με το Twitch. Dragon, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ποιους? Σε Πάνο, σε Χρήστο, σε Μίτσο, σε Γιάννη. Τι όλοι οι Έλληνες, όλα τα ονόματα πήρανε sub. Τσα, τώρα κερδάμε κι εμείς. Οκ, τώρα κερδάμε κι εμείς. Αυτό δίνει την απαραίτητη ενέργεια. Δεν ξέρω, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Dragon για τα 5 δώρα στο stream. Μία στιγμή που είναι πάρα πολύ δύσκολη. Ακούω και το ρίο στα αυτιά μου, ρίο σε παρακαλώ, ησυχία. Είναι intense. Είναι intense γιατί ο Yike πηγαίνει blind, αλλά κάνει το ulti, μπορεί να πάρει aftershock μύρωνα στο tank. Ακόμα έχουμε τα alerts. Αλλά έχουν πιάσει το Vladi, αυτός φλασάρει μακριά, μπρι μέσα ο Yike. Θέλουν να ζωνάρουν οι σφαίρες. Βρίσκουν στόχο μόνο στον Άλβαρο για να κάνουν damage εκεί. Όσο η Ρουκέτα μπορεί να πετύχει το Yike και τον φέρνουν πίσω να πάρουν reset, είναι done. Δεν πρέπει να δώσουμε reset πάνω στη Jinx. Το ριζότο έχει σπονάρει. Είναι στο φλάνκο κροκόδιλος! Είναι στο φλάνκο κροκόδιλος, τι κάνουμε? Έχουμε ρίζες. Ο Vladi της πετάει για να κόψει φόρα. Πιάνει τον Τζότζο, κόβει τον μπάκα, μπαίνει ο Καλής, μπορεί να πάρει το kill ακόμα και την ομάδα των KC, όχι ακόμα. Κροκόδιλος, περιμένει από απόσταση. Δεν μπαίνει τη στιγμή που πρέπει. Δεν πήραμε τίποτα. Δεν πήραμε τίποτα. Dragon, ευχαριστώ πάρα πολύ, boy. Πώς είσαι, τι κάνεις? Ελπίζω να είσαι καλά, εγώ δεν είμαι. Μπορεί να χάσουμε άτακαν. Δεν το παίξαμε, φίλε, έχουνε summoners. Ο Vladi δεν έχει το κλέψιμο. Αλλά ο Κάνα δεν έχει τον κροκόδιλο. Ο Κάνα δεν έχει ulti. Where is my jungler? Δεν μπορούμε, πρέπει να φύγουμε. Πρέπει να φύγουμε, πρέπει να φύγουμε, πρέπει να φύγουμε, πρέπει να φύγουμε. Γιατί είμαστε εκεί, πρέπει να φύγουμε. Πανεύκολο κιλάκι. Well, δεν ήταν worth. Σε παρακαλώ ρε φίλε, σε παρακαλώ μη! Σε παρακαλώ. Το Renekton μου έκανε teleport στην Ουγκάντα. Αλλά μετά πού πήγε, πού πήγε το πού είναι ο Renekton? Μπρο, Renekton μας τρέχει. Αν εδώ κάνει flash stun και επιδείξει ο Γκάλιο δεν είναι καλό. Ο Renekton ήταν spectator. Μπρο, πήγε όντως στην Ουγκάντα. Αν χάσουνε, δεν περνάνε μεσάι. Αρνούμε να το πιστέψω. Λοιπόν, σούπα, άκου τι γίνεται.
Kalista just cancelled his It's over. ults. He It's over. just cancelled it. It's done. Δεν έχουμε bullet time. Και ο Δράγος βγαίνει σε ένα, θα το έχουμε πίσω. Θα το έχουμε οριακά. Είχα κι εγώ ένα φίλο που το έπαθε αυτό. Έκανε ulti με Malzahar και το έκανε cancel. This is what the desk was talking about, right? Τώρα είναι διάσημος. This is also very different from the first time we really saw Soup and Kalista face off against each other. That EMEA Masters final, it was Kalista was able to step up in that game 5 and take that away from Παίρνε big. Supa. But now, sitting here, it is Λοιπόν, Supa and ακούστε με λίγο. Envoy that are in control of Σούπα, this game. It is ψήνεσαι ρε φίλε να πεθάνεις μία φορά. his team to the Για μένα. finals once more. It's crazy to think how much Οκ, the momentum μία swung in φορά. Envoy's favor. Κάνε flash ευθεία από και πέθανε. That Έκανε swung to μαλακά the cancel top το ulti, side. MF. Early kills picked up by Supa. Δεν το έκανε cancel. Δεν ήθελε να κάνει ulti, έκανε misclick το ulti. And Kana has just been silenced in this game. A 1-3-1 Renekton scoreline. While he does have the goal lead, what is he really going to do against this 2.5 item, nearly 3 item Jinx? Τον θέλαμε τον Δράκο, αλλά πάμε να χτίσουμε topside lead. Σούπα δεν πεθαίνει. Ο μόνος τρόπος να πεθάνει είναι να φάει full bullet time. Να φάει κάθε σφαίρα, να τη νιώσει στο πετσί του. KC need to start looking at people for making these big plays. This is where you Αυτό που ιντάραμε ρε φίλε και δώσαμε 70 kills στον Σούπα πρέπει να ελεγχθεί, ήταν παράνομο. Δηλαδή το μόνο που είχαν να κάνουν είναι να μην ιντάρουν το Σούπα. Τα πήρε έτσι, μας άδειασε τα πορτοφόλια. Yike, μπορεί να πάρει flash, καλή αρχή. Μπορούν να μιουτάρουν τους φανς, θα κάνω χαρακίρι, δεν το πιστεύω. Γιατί μας βάζουν να ακούμε τους φανς, είναι 20 άτομα, να ήμασταν σε στάδιο να έλεγα οκ. Είναι 20 άτομα. Έχω πάθει νευρικό κλονισμό. Παιδιά, να σας φέρω call να λέτε συνθήματα. Ποιος ψήνεται? Jinx 3,5 item, MF 3 item, η MF έχει και αυτή Infinity. Μια καλή ulti μπορεί να κάνει one shot τα πάντα τώρα. Τα πάντα μόνο Cassandra την ταγκάρει. Δηλαδή το game παίζεται, αλλά είναι πολύ πιο δύσκολο γιατί πήρες Renekton και αυτό σημαίνει πως δεν έχεις access στο backline. Γι' αυτό πρέπει ο Renekton να κάνει το flank που έκανε πριν, αλλά να βρει access στο backline μαζί με τον Galio, η MF να στρωθεί μια ulti με το ultimate του Maokai κλεμμένο. Δεν έχεις damage, μια χαρά damage έχεις ρε, η MF τους κάνει one shot. Και ο push ο Τζότζο και σε αυτό το game καλά παίζει. 300 gold μπροστά λέει το κοντέρ, είναι ένα ολόκληρο item μπροστά επειδή έχει Κασιόπια. Εμείς έχουμε μπότες. Το Cassandra είναι μπροστά ένα level. Το Κασιόπια είναι μπροστά ένα level. Το Jinx είναι μπροστά μείον ένα level. Το Cassandra να βγάλει λίγο armor, Ρε το Renekton θα κάνει. Ακούστε με λίγο. Το Renekton θα κάνει one shot τη Jinx. Okay, είναι ο μόνος τρόπος, είναι η μόνη λύση. Θα κάνει one shot τη Jinx. Πού είναι η ομάδα μου? Παίρνουνε Baron! Πίδα! Χαμώ το σόι μου! Ο λεβός μου, πεθαίνω. Αχ, αν το That's fucked. Ρε φίλε, δες τώρα που εδώ το smite δεν ήρθε, ο Ελιόγια έπαιξε το smite, ο Γιάκη δεν έχει χάσει smite από εδώ και 7 χρόνια.
Nice champion. Σκοτώστε τον Ελιόγια. Καλό. Μπρρρραπ. Ένας για έναν. Ναι, αλλά όλα τα kill τα παίρνει η Jinx. Η Jinx είναι φορτωμένη μέχρι το δεν ξέρω. The wave is still there. KC just want to run this the whole way down mid. As long as they can keep MKOI separated, they're okay. Targamas trying to play keep away. Αγκάρι. Έρχονται από το flank. Ψάχνει hook ο Αλβάρο πάνω στον Καλίστο. Καλίστο πρέπει να κάνει τζούξ, αλλά μετά ο Τάργα μας φεύγει μακριά με το δικό του flash. Οπότε ο Αλβάρο πετάει hook πάνω στο για να πιάσει στο χαλαμπαίνει μέσα τώρα ο Γκάλιο. Το νόκα πήρε καλό, πάνω σε δύο. Ακολουθούν, πιάνουν chains. Μπορούν να πάρουν ένα. Μετά ο Τζότζο είναι πάρα πολύ και δεν μπορεί να πεθάνει ακόμα. Δεν έχουμε bullet time. Ενώ κυνηγάμε πάνω σε Jinx με reset. Ο Χριστός να μας βοηθήσει. Αλλά δεν θα το κάνει σήμερα. Εδώ αν είχε ulti MF ήταν 6 kill. 7 kill ήταν αν είχε ulti MF. Είναι playable. Είναι playable. Όσο δεν πιστεύει κανείς, πιστεύω εγώ. But as they go towards Elyoya, he still has the ultimate up available. Vladi doesn't have that option to steal any of these ults. So he's got way more DPS in the MKOI side, and they know it as they go for the engage. And Yike's ult is 15 seconds from here as well. He has nothing to use. But here you can see Yike gets hooked, Targamas goes in. Αυτό που κάναμε τώρα με το ulti Γκάλιο μπορούμε να το ξανακάνουμε μία φορά. Μία φορά. Wait, το βλέπετε? Τι ult ήταν αυτή? Δεν βλέπω, τυφλώθηκα. Ωραία, αφήσαμε το inhibitor να πέσει για να φαρμάρουμε τα minions. Πάρα πολύ έξυπνο. Πάρα πολύ έξυπνο. Το Copium θα πεθάνει τελευταίο. Άντε ρε Νέκτον! Έχουμε GA. Έχουμε GA, αλλά πώς μπορούμε να πάμε εκεί? Έχουμε κλεμμένη ulti από την Casio. Δεν μπορούμε καν να περπατήσουμε. Κάνουμε flash μέσα για να πάρουμε heal. Μπαίνει μέσα ο Mirwin. Αλλά ακόμα δεν έχουν πάρει κάποιο kill. Μπαίνει μέσα η Jinx. Μπορεί να πάρει μόνο 2. Τι είναι 2 kills? Σιγά. Τι είναι 3 kills? Παίζεται ακόμα, right? Παίζεται ακόμα, right? Θα καταθλίψω. It's over. It's so over. It's so over. Πήγανε με Sai.